Όταν η 10χρονη εγγονή σου τρυπώνει στο σπίτι σου μέσα στη νύχτα και ψιθυρίζει τρομαγμένη «Γιαγιά, απόψε οι γονείς μου θα πάρουν όλα σου τα χρήματα και θα σε διώξουν από αυτό το σπίτι», ο κόσμος σου καταραίει. Πώς μπορεί το ίδιο σου το παιδί να σχεδιάζει να σε προδώσει τόσο σκληρά? Τι κρύβεται πίσω από αυτή την απόπειρα αρπαγής του σπιτιού που έχτισες με τα χέρια σου, πέτρα την πέτρα, με τον άντρα που αγάπησες μια ζωή? Κάτω από το πάτωμα του σπιτιού, στην κορυφή του λόφου με θέατα μετέωρα, ένα μυστικό περιμένει για δεκαετίες. Ένα μυστικό που κρατήθηκε θαμμένο από τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Ένα κλειδί σκουριασμένο, μια υπόσχεση στο κρεβάτι του θανάτου και ένας άγνωστος άντρας με μια ουλή στο μάγουλο που παρακολουθεί το σπίτι από απόσταση. Η Ελένη Παπαδοπούλου, στα 78 της χρόνια, πρέπει τώρα να πολεμήσει για να κρατήσει όχι μόνο το σπίτι της, αλλά και την αλήθεια που θα μπορούσε να αλλάξει τις ζωές πολλών ανθρώπων. Ακολουθήστε το κανάλι μας, κάντε like και πείτε μας στα σχόλια από πού μας παρακολουθείτε. Μην χάσετε ούτε ένα επεισόδιο αυτής της συγκλονιστικής ιστορίας που θα σας κάνει να αναρωτηθείτε πόσο καλά γνωρίζετε πραγματικά την οικογένειά σας. Ο άνεμος μαστίγωνε τα παντζούρια του παλιού σπιτιού εκείνη τη νύχτα, λες και προσπαθούσε να με προειδοποιήσει. Το χωριό μας στη μετέωρα ήταν τυλιγμένο στην παγωνιά του Δεκέμβρη, με τις σκιές των βράχων να απλώνονται σαν γιγάντια χέρια πάνω από τις στέγες μας. Εγώ, η Ελένη Παπαδοπούλου, καθόμουνα μόνη στο παλιό τραπέζι της κουζίνας, ράβοντας το τρεμάμενο φως μιας λάμπας πετρελαίου. 78 χρόνια ζωής χαραγμένα στα χέρια μου, κι όμως ποτέ δεν είχα νιώσει τόσο αδύναμη όσο εκείνη τη νύχτα. Το ρολόι έδειχνε σχεδόν μεσάνυχτα. Το τρίξιμο της παλιάς καρέκλας μου ακουγόταν πιο δυνατό από ποτέ μέσα στη σιωπή του σπιτιού. Αυτό το σπίτι, χτισμένο με τα χέρια του Γιώργου μου, πέτρα την πέτρα, πριν από 50 χρόνια. Κάθε γωνιά του είχε μια ανάμνηση. Κάθε ρογμή στους τοίχους έκρυβε ένα μυστικό της ζωής μας. Ξαφνικά, χτύπησαν την πόρτα. 3 γρήγορα, νευρικά χτυπήματα που με έκαναν να αναπηδήσω. Ποιος θα ερχόταν τέτοια ώρα? Ο γιος μου, ο Νίκος, και η γυναίκα του είχαν πάει στα Τρίκαλα για δουλειές, όπως μου είπαν. Σηκώθηκα αργά, νιώθοντας κάθε πόνο στα γόνατά μου να διαμαρτύρεται. «Ποιος είναι?» ρώτησα, σφίγγοντας το παλιό μάλινο σάλι γύρω από τους ώμους μου. «Γιαγιά, άνοιξε. Είμαι εγώ, η Μαρία». Η φωνή της εγγονής μου ακουγόταν λαχανιασμένη, σχεδόν τρομαγμένη. Άνοιξα γρήγορα την πόρτα. Η Μαρία, μόλις 10 χρονών, στεκόταν μπροστά μου με το πρόσωπό της χλωμό σαν το φεγγάρι που κρεμόταν πάνω από τις ελιές μας. Τα μάτια της, μεγάλα και καστανά σαν του παππού της, ήταν γεμάτα δάκρυα. Η ανάσα της έβγαινε σε μικρά, γρήγορα συννεφάκια στον κρύο αέρα. «Μαρία μου, τι συνέβη? Πώς ήρθες εδώ μόνη σου τέτοια ώρα?» Την τράβηξα μέσα, κλείνοντας γρήγορα την πόρτα πίσω της. Η μικρή έτρεμε, όχι μόνο από το κρύο. Κάτι την είχε τρομοκρατήσει. Την αγκάλιασα σφιχτά, νιώθοντας την καρδιά της να χτυπά σαν πουλί παγιδευμένο. «Γιαγιά», ψιθύρισε με τα χείλη της να τρέμουν. Και τότε, σαν να μην μπορούσε να κρατηθεί άλλο, έπεσε στην αγκαλιά μου και ψιθύρισε στο αυτί μου, με φωνή που μόλις ακουγόταν «Γιαγιά, απόψε οι γονείς μου θα πάρουν όλα σου τα χρήματα και θα σε διώξουν από αυτό το σπίτι». Ο κόσμος μου πάγωσε. Η ζεστασιά της φωτιάς, η μυρωδιά των ξύλων που καίγονταν στο τζάκι, όλα έχασαν το νόημά τους μπροστά σε αυτά τα λόγια. Τα γόνατά μου λύγησαν, αλλά κατάφερα να μας οδηγήσω και τις δύο στον παλιό καναπέ. «Τι εννοείς, παιδί μου?» ρώτησα, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή, αν και ένιωθα την καρδιά μου να σπάει σε 1000 κομμάτια. «Τους άκουσα, γιαγιά», είπε η Μαρία, σφίγγοντας τα χέρια μου με τα μικρά της δάχτυλα. Μιλούσαν χαμηλόφωνα στην κουζίνα όταν νόμιζαν ότι κοιμόμουνα. Ο μπαμπάς είπε ότι βρήκε έναν τρόπο να πάρει τα χρήματα από την τράπεζα και να πουλήσει το σπίτι. Είπε ότι είσαι πολύ γριά για να το καταλάβεις και ότι θα σε στείλουν σε ένα γυροκομείο στην Καλαμπάκα. Αισθάνθηκα τον αέρα να φεύγει από τα πνευμόνια μου. 50 χρόνια σε αυτό το σπίτι, 50 χρόνια αναμνήσεις. Κάθε δέντρο στον κήπο το είχαμε φυτέψει με τον Γιώργο μου. Κάθε πέτρα είχε τη δική της ιστορία. Και τώρα ο ίδιος μου ο γιος. «Και αυτό δεν είναι όλο, γιαγιά», συνέχισε η Μαρία τραβώντας κάτι από την τσέπη του παλτού της. Ήταν ένας τσαλακωμένος φάκελος. Το βρήκα στο σιρτάρι του μπαμπά. «Κοίτα». Με χέρια που έτρεμαν, άνοιξα τον φάκελο. Μέσα υπήρχε ένα έγγραφο πώλησης με το όνομά μου και μια υπογραφή, την υπογραφή μου. Μόνο που δεν ήταν δική μου. Κάποιος την είχε πλαστογραφήσει και ήξερα πολύ καλά ποιος.
«Θεέ μου», ψιθύρισα, νιώθοντας τα δάκρυα να καίνε τα μάτια μου. Ο Νίκος μου, το ίδιο μου το παιδί, ο άνεμος χτυπούσε τα παράθυρα πιο δυνατά τώρα, σαν να προσπαθούσε να μπει μέσα, να με προειδοποιήσει για κάτι ακόμα χειρότερο που ερχόταν. Κράτησα την Μαρία κοντά μου, προσπαθώντας να σκεφτώ, να βρω μια λύση. «Γιαγιά, φοβάμαι», είπε η μικρή, με δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της. «Δεν θέλω να σε στείλουν μακριά. Δεν θέλω να χάσεις το σπίτι σου». Κοίταξα γύρω μου το σπίτι που αγαπούσα τόσο πολύ. Το δωμάτιο όπου κοιμήθηκα με τον άντρα μου για 40 χρόνια μέχρι που ο θάνατος μας χώρισε. Την κουζίνα όπου μεγάλωσα τον γιο μου, όπου του έμαθα να φτιάχνει σπανακόπιτα με το ζυμάρι που άνοιγα με τα χέρια μου. Τις ελιές έξω που είχαμε φυτέψει μαζί, που τώρα έδιναν τόσο λάδι που όλο το χωριό μας ζήλευε. Και τότε, μέσα από τον πόνο, ένιωσα κάτι άλλο να ξυπνάει μέσα μου. Οργή, αποφασιστικότητα. Δεν θα έχανα το σπίτι μου έτσι εύκολα. Όχι από τον ίδιο μου τον γιο. Όχι μετά από όλα όσα είχα περάσει στη ζωή μου. «Άκουσέ με, Μαρία», είπα, σφίγγοντας τους ώμους της. «Θα χρειαστώ τη βοήθειά σου. Πρέπει να είσαι γενναία. Πιο γενναία από ό,τι έχεις υπάρξει ποτέ». Τα μάτια της εγγονής μου γέμισαν αποφασιστικότητα, παρά τον φόβο. «Θα κάνω ό,τι μου πεις, γιαγιά». Εκείνη τη στιγμή, καθώς η φωτιά στο τζάκι τρεμόπαιζε και ο άνεμος ούρλιαζε έξω από το παράθυρο, πήρα μία απόφαση που θα άλλαζε τις ζωές όλων μας για πάντα. Και ήξερα βαθιά μέσα μου ότι αυτή θα ήταν η πιο μεγάλη νύχτα της ζωής μου. «Πρώτα», είπα, σηκώνοντας το βλέμμα μου προς το παλιό εικόνισμα της Παναγίας που κρεμόταν στον τοίχο, «πρέπει να σου πω ένα μυστικό που κρατάω κρυμμένο εδώ και 40 χρόνια. Ένα μυστικό που ο παππούς σου πήρε μαζί του στον τάφο, αλλά που τώρα πρέπει να βγει στο φως». Στο βάθος του σπιτιού, το παλιό ρολόι χτύπησε μεσάνυχτα. Η νύχτα είχε μόλις αρχίσει. Κάθε φορά που κλείνω τα μάτια μου επιστρέφω σε εκείνο το απόγευμα του Απρίλη πριν από 50 χρόνια. Ήμουν 28 ετών, με τα μαλλιά μου μαύρα σαν το κοράκι και τα όνειρά μου ζωντανά σαν την άνοιξη που άνθιζε γύρω μας. Ο Γιώργος μου, ψηλός και λεπτός με εκείνα τα μάτια που γελούσαν πριν από τα χείλη του, με κρατούσε από το χέρι καθώς ανεβαίναμε το μονοπάτι προς την κορυφή του λόφου. «Ελένη μου», μου είπε, σταματώντας στην κορυφή, «εδώ θα χτίσουμε το σπίτι μας. Από εδώ θα βλέπουμε τα μετέωρα κάθε πρωί που ξυπνάμε και κάθε βράδυ πριν κοιμηθούμε. Θυμάμαι πως ο αέρας μύριζε θυμάρι και ζεστό χώμα, πως τα τζιτζίκια τραγουδούσαν σαν τρελά γύρω μας. Το φως του ήλιου χόρευε πάνω στα βράχια των μετεώρων, κάνοντάς τα να φαίνονται σαν να αιωρούνταν ανάμεσα στη γη και τον ουρανό. Χτίσαμε το σπίτι μας πέτρα-πέτρα, με τα ίδια μας τα χέρια. Κάθε βράδυ γυρνούσαμε στο μικρό δωμάτιο που νοικιάζαμε στο χωριό με τα χέρια μας γδαρμένα και την πλάτη μας να πονάει, αλλά με τις καρδιές μας γεμάτες. 6 μήνες πέρασαν έτσι. Θυμάμαι ακόμα την πρώτη νύχτα που κοιμηθήκαμε στο σπίτι μας, κάτω από τη στέγη που φτιάξαμε με τα χέρια μας. Ακόμα δεν είχαμε παράθυρα, μόνο σανίδες καρφωμένες πρόχειρα, και ο αέρας περνούσε μέσα από τις χαραμάδες σφυρίζοντας, αλλά μου φαινόταν το πιο όμορφο παλάτι του κόσμου. Φυτέψαμε τις ελιές την επόμενη άνοιξη. 12 μικρά δεντράκια που μας έδωσε ο πατέρας του Γιώργου. «Θα μεγαλώσουν μαζί με τα παιδιά σας», μας είπε, «και θα τα προστατεύουν από τον ήλιο του καλοκαιριού». Ο Νίκος μας γεννήθηκε 2 χρόνια αργότερα, κάτω από εκείνα τα δέντρα που ήδη είχαν αρχίσει να απλώνουν τα κλαδιά τους. Θυμάμαι πως ο Γιώργος τον σήκωνε ψηλά στα χέρια του και του έδειχνε τον ήλιο να λάμπει μέσα από τα φύλλα των ελιών, και ο Νίκος γελούσε με εκείνο το αθώο, καθαρό γέλιο των βρεφών. Ήμασταν ευτυχισμένοι τότε, τόσο ευτυχισμένοι. Το χωριό μας αγκάλιασε. Κάθε φθινόπορο, όταν ήταν καιρός για τη συγκομιδή των ελιών, όλοι μαζευόμασταν για να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον. Απλώναμε μεγάλα πανιά κάτω από τα δέντρα και χτυπούσαμε τα κλαδιά με μακριά ξύλα, γελώντας και τραγουδώντας παλιά τραγούδια. Το βράδυ ανάβαμε φωτιές και ψήναμε αρνί, πίναμε κρασί και χορεύαμε μέχρι το ξημέρωμα. Η κουζίνα του σπιτιού μας έγινε γρήγορα το κέντρο της κοινωνικής μας ζωής. Η μυρωδιά από το φρέσκο ψωμί που έψινα στον παλιό φούρνο απλωνόταν σε όλη τη γειτονιά. Οι γυναίκες του χωριού έρχονταν για καφέ και κουβέντα, φέρνοντας μαζί τους τα παιδιά τους που έπαιζαν με τον Νίκο στην αυλή κάτω από τις ελιές. Αλλά τα πράγματα άρχισαν να αλλάζουν όταν ο Νίκος μεγάλωσε και πήγε στην Αθήνα για σπουδές. Επέστρεψε διαφορετικός, με καινούριες ιδέες και όνειρα. «Δεν υπάρχει μέλλον σε αυτό το χωριό», έλεγε συχνά. «Όλοι οι νέοι φεύγουν για τις μεγάλες πόλεις.
Όταν έφερε την Κατερίνα ως νύφη μας, ένιωσα αμέσως ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ήταν όμορφη, ναι, με μακριά ξανθά μαλλιά και μοντέρνα ρούχα, αλλά υπήρχε κάτι στον τρόπο που κοιτούσε το σπίτι μας, με εκείνη την έκφραση περιφρόνησης στα χείλη της. «Πώς μπορείτε να ζείτε σε ένα τόσο παλιό σπίτι?» ρώτησε μια μέρα. «Δεν έχετε καν σωστή θέρμανση?» Αργότερα, άκουσα τον Νίκο να της λέει: «Μην ανησυχείς, αγάπη μου. Μια μέρα θα πουλήσουμε όλο αυτό το μέρος και θα μετακομίσουμε στην πόλη. Αυτό το σπίτι και η γη αξίζουν μια περιουσία τώρα με τον τουρισμό στα μετέωρα». Εκείνες οι λέξεις με τρύπησαν σαν μαχαίρι, αλλά δεν είπα τίποτα. Ο Γιώργος μου ήταν ακόμα ζωντανός τότε, αν και η καρδιά του είχε αρχίσει να τον προδίδει. «Άφησέ τους να λένε», μου ψιθύρισε ένα βράδυ καθώς καθόμασταν στην αυλή κάτω από τα αστέρια. «Αυτό το σπίτι έχει τα δικά του μυστικά και θα μας προστατέψει». Δεν κατάλαβα τι εννοούσε τότε. Όχι μέχρι τον τελευταίο χειμώνα της ζωής του, πριν από 10 χρόνια. Ήταν μια νύχτα σαν αυτή, με τον αέρα να λυσομανά έξω από τα παράθυρα. Ο Γιώργος με κάλεσε στο πλευρό του, η ανάσα του αδύναμη και τα χέρια του κρύα. Από το σιρτάρι του κομοδίνου του έβγαλε ένα μικρό κλειδί, σκουριασμένο και παλιό. «Ελένη μου είπε, με τη φωνή του να τρέμει, αυτό το κλειδί ανοίγει κάτι που δεν πρέπει να ανοίξεις ποτέ, εκτός αν βρεθείς σε μεγάλο κίνδυνο. Κάτω από το πάτωμα της σάλας, κάτω από το μεγάλο χαλί με τα τριαντάφυλλα, υπάρχει μια μικρή καταπακτή. Μέσα υπάρχει κάτι που μπορεί να σώσει ή να καταστρέψει την οικογένειά μας. Υποσχέσου μου ότι δεν θα το ανοίξεις ποτέ χωρίς σοβαρό λόγο». Υποσχέθηκα παρόλο που δεν καταλάβαινα. Νόμιζα ότι ήταν απλώς οι παραισθήσεις ενός ετοιμοθάνατου ανθρώπου. Πήρα το κλειδί και το έκρυψα βαθιά μέσα στον μπαούλο με τα προικιά μου, κάτω από τον νηφικό μου που είχε κυτρινήσει από τα χρόνια. Ο Γιώργος πέθανε μια εβδομάδα αργότερα, τη νύχτα που έπεσε το πρώτο χιόνι του χειμώνα. Έφυγε ήσυχα, κρατώντας το χέρι μου και χαμογελώντας, σαν να έβλεπε κάτι όμορφο στο ταβάνι πάνω από το κρεβάτι μας. Μετά το θάνατό του, η συμπεριφορά του Νίκου και της Κατερίνας άλλαξε εντελώς. Οι ψίθυροι έγιναν πιο δυνατοί, τα βλέμματα πιο σκληρά. «Είναι πολύ μεγάλο αυτό το σπίτι για μια γριά γυναίκα», έλεγε συχνά η Κατερίνα, «και απαιτεί τόση συντήρηση. Χθες το πρωί βρήκα κατά τύχη ένα παλιό κομμάτι εφημερίδας στο σιρτάρι του γραφείου του γιού μου. Ήταν κυτρινισμένο από τα χρόνια, με μια φωτογραφία που έκανε το αίμα μου να παγώσει. Γερμανοί στρατιώτες στέκονταν μπροστά από το σπίτι μας, με τη χρονολογία 1943 τυπωμένη από κάτω. Δεν είχα ξαναδεί ποτέ αυτή τη φωτογραφία και αναρωτήθηκα πώς είχε βρεθεί στα χέρια του Νίκου. Τώρα, καθώς κοιτάζω την τρομαγμένη εγγονή μου, τα λόγια του Γιώργου επιστρέφουν σαν ηχό από το παρελθόν. Το κλειδί, η καταπακτή, το μυστικό που μπορεί να σώσει ή να καταστρέψει την οικογένειά μας. «Μαρία μου», ψιθυρίζω, «πρέπει να με βοηθήσεις να βρω ένα παλιό κλειδί». «Το κλειδί είναι στο παλιό μπαούλο κάτω από το κρεβάτι μου», εξήγησα στη Μαρία, ενώ προχωρούσαμε αθόρυβα στο σκοτεινό διάδρομο που οδηγούσε στην κρεβατοκάμαρά μου. Κάθε σανίδα του πατώματος έτριζε κάτω από τα βήματά μας, σαν να διαμαρτυρόταν για την αναστάτωση μέσα στη νύχτα. Η μικρή κρατούσε το χέρι μου σφιχτά, με τα μάτια της ορθάνυχτα, να προσπαθούν να διαπεράσουν το σκοτάδι. Μπήκαμε στο δωμάτιο όπου κοιμόμουν μόνη εδώ και 10 χρόνια, από τότε που έχασα τον Γιώργο μου. Η μυρωδιά του λεβάντας, από τα μικρά πουγκιά που έφτιαχνα κάθε καλοκαίρι και έβαζα στα σιρτάρια, γέμιζε ακόμα τον αέρα. Γονάτισα με δυσκολία. Τα γόνατά μου διαμαρτύρονταν έντονα για αυτή την απρόσμενη δραστηριότητα τέτοια ώρα και τράβηξα το βαρύ ξύλινο μπαούλο από κάτω από το κρεβάτι. Η κλειδαριά του ήταν σκουριασμένη, αλλά το μικρό κλειδί που πάντα κρατούσα κρεμασμένο σε μια αλυσίδα γύρω από το λαιμό μου, κάτω από τα ρούχα μου, την άνοιξε με ένα βαρύ κλικ. Το καπάκι σηκώθηκε με ένα παράπονο, αποκαλύπτοντας θησαυρούς μιας ζωής. Το νηφικό μου, διπλωμένο προσεκτικά και τυλιγμένο σε λευκό ύφασμα. Τα μικρά παπούτσια του Νίκου από τα πρώτα του βήματα. Φωτογραφίες κυτρινισμένες από το χρόνο. Και κάτω από όλα αυτά ένα μικρό μεταλλικό κουτί που κανείς εκτός από μένα δεν ήξερε ότι υπήρχε. «Αυτό είναι, Μαρία μου», ψιθύρισα, βγάζοντας το κουτί και ανοίγοντάς το με προσοχή. Μέσα βρισκόταν το σκουριασμένο κλειδί που μου είχε δώσει ο Γιώργος στο κρεβάτι του θανάτου του. «Αυτό το κλειδί κρύβει το μυστικό του παππού σου». Η Μαρία το κοίταξε με δέος, σαν να ήταν θησαυρός από παραμύθι. «Γιαγιά, τι ανοίγει?» «Θα δούμε αύριο», απάντησα, κρύβοντας το κλειδί στην τσέπη της ρόμπας μου. «Τώρα πρέπει να μάθω περισσότερα για το τι σχεδιάζουν οι γονείς σου.
«Πες μου ακριβώς τι άκουσες». Η Μαρία κάθισε στην άκρη του κρεβατιού, τυλίγοντας τα πόδια της κάτω από το σώμα της, σαν γατάκι. «Ήταν μετά το δείπνο», άρχισε, με τη φωνή της να χαμηλώνει σε ψίθυρο. «Με έστειλαν για ύπνο, αλλά κατέβηκα να πάρω νερό και τους άκουσα στην κουζίνα. Μιλούσαν στο τηλέφωνο με κάποιον. Ο μπαμπάς έλεγε: «Ναι, κύριε Μαυρίδη, όλα είναι έτοιμα. Έχουμε τα χαρτιά. Θα συναντηθούμε αύριο το βράδυ στο συμβολεογραφείο της Καλαμπάκας για να ολοκληρώσουμε την πώληση». Ένιωσα ένα σφίξιμο στο στήθος μου. Ο Θανάσης Μαυρίδης ήταν ένας πλούσιος επιχειρηματίας από τη Θεσσαλονίκη, που τα τελευταία χρόνια αγόραζε συστηματικά γη γύρω από τα μετέωρα για να χτίσει ξενοδοχεία και τουριστικά καταλύματα. Το σπίτι μας, χτισμένο στο ψηλότερο σημείο του λόφου, με θέα στους επιβλητικούς βράχους, θα ήταν ένα πολύτιμο απόκτημα για κάποιον σαν αυτόν. «Μετά», συνέχισε η Μαρία, η μαμά είπε, «τι θα γίνει με τη γιαγιά, δεν θα υπογράψει ποτέ». Και ο μπαμπάς γέλασε και είπε, «Δεν χρειάζεται να υπογράψει. Έχω ήδη φροντίσει γι' αυτό. Κανείς δεν θα αμφισβητήσει μια υπογραφή σε μια ηλικιωμένη γυναίκα που όλοι ξέρουν ότι χάνει τη μνήμη της». Τα λόγια με χτύπησαν σαν γροθιά. Ο γιος μου, το ίδιο μου το παιδί, σχεδίαζε όχι μόνο να πουλήσει το σπίτι μου πίσω από την πλάτη μου, αλλά και να διαδώσει ότι χάνω τα λογικά μου για να κάνει την πλαστογραφία πιο πιστευτή. «Θα συναντηθούν αύριο το βράδυ με τον κύριο Μαυρίδη στην Καλαμπάκα», είπε η Μαρία με τα μάτια της να γυαλίζουν από δάκρυα που δεν άφηνε να πέσουν, «και μετά είπαν ότι θα σε πάνε σε ένα ωραίο μέρος στα Γιάννενα, όπου θα σε φροντίζουν καλά». Ήξερα ακριβώς τι εννοούσαν. Το γυροκομείο στα Γιάννενα, ένα μέρος όπου οι άνθρωποι στέλνουν τους ηλικιωμένους συγγενείς τους όταν δεν θέλουν πια να τους φροντίζουν. Είχα επισκεφτεί μια φίλη εκεί πριν από χρόνια, ένα κρύο κτίριο με λευκούς τοίχους και μια μυρωδιά απολυμαντικού που δεν μπορούσε να καλύψει τη μυρωδιά της εγκατάλειψης και της απελπισίας. «Πρέπει να πάμε στην πόλη αύριο», είπα αποφασιστικά. «Χρειάζομαι αποδείξεις, κάποιον που να με πιστέψει». Το επόμενο πρωί, ο Νίκος και η Κατερίνα έφυγαν νωρίς λέγοντάς μου ότι πήγαιναν για δουλειές στα Τρίκαλα. Χαμογελούσαν όταν με χαιρέτησαν, οι καλοί, αγαπημένοι μου συγγενείς που σχεδίαζαν να με πετάξουν σαν παλιό έπιπλο. Μόλις το αυτοκίνητό τους εξαφανίστηκε στη στροφή του δρόμου, η Μαρία και εγώ ετοιμαστήκαμε βιαστικά. Το λεωφορείο για την Καλαμπάκα περνούσε από το χωριό μας στις 10. Έβαλα τα καλά μου ρούχα, το μαύρο φόρεμα που φορούσα στις γιορτές και το καλό μου σάλι με τα κεντυμένα λουλούδια. Χτένισα τα λευκά μου μαλλιά και τα έπιασα σε ένα σφιχτό κότσο, όπως έκανα πάντα στις επίσημες περιστάσεις. Ήθελα να δείχνω αξιοπρεπής, όχι σαν μια γριά που χάνει τη μνήμη της. Καθώς περπατούσαμε προς τη στάση του λεωφορείου, ένιωθα κάθε βλέμμα του χωριού πάνω μας. Μια γριά γυναίκα και ένα μικρό κορίτσι, με τα χέρια τους σφιχτά πιασμένα, κατευθύνονταν προς την πόλη χωρίς συνοδεία. Αναμφίβολα, οι γλώσσες θα άρχιζαν αμέσως να λένε τα δικά τους. Όμως το πιο περίεργο ήταν αυτό που είδα καθώς περιμέναμε το λεωφορείο. Ένας άντρας στεκόταν στην άλλη πλευρά του δρόμου, κοντά στα πλατάνια. Ήταν ηλικιωμένος, με λευκά μαλλιά και μια βαθιά ουλή στο μάγουλό του. Μας παρακολουθούσε χωρίς να προσπαθεί να το κρύψει. Υπήρχε κάτι οικείο πάνω του, παρόλο που ήμουν σίγουρη πως δεν τον είχα ξαναδεί ποτέ στο χωριό μας. Όταν το βλέμμα μου συνάντησε το δικό του, έγνεψε ελαφρά με το κεφάλι του και μετά γύρισε και απομακρύνθηκε. Ένα κρύο ρεύμα διαπέρασε τη ραχοκοκαλιά μου. Ήταν ο ίδιος άντρας που είχα δει μερικές εβδομάδες πριν να στέκεται στην άκρη του δρόμου και να κοιτάζει το σπίτι μας. Στην Καλαμπάκα η πλατεία έσφιζε από ζωή. Τουρίστες με κάμερες θαύμαζαν τους επιβλητικούς βράχους των μετεώρων που υψώνονταν πάνω από την πόλη, ενώ οι ντόπιοι πηγαινοέρχονταν στις δουλειές τους. Η Μαρία και εγώ καθίσαμε σε ένα καφενείο στην άκρη της πλατείας, από όπου μπορούσαμε να βλέπουμε την είσοδο του συμβολεογραφείου στην απέναντι πλευρά. «Γιαγιά», είπε η Μαρία, ρουφώντας τη σοκολάτα της, «γιατί δεν πάμε κατευθείαν στο συμβολεογραφείο να τους πούμε τι συμβαίνει?» «Γιατί χρειαζόμαστε αποδείξεις, αγάπη μου», απάντησα, παρακολουθώντας την κίνηση στο δρόμο. «Αν πάω εκεί και πω ότι ο γιος μου πλαστογράφησε την υπογραφή μου, ποιος θα με πιστέψει?» Μια γριά γυναίκα που ο ίδιος της ο γιος λέει ότι χάνει τη μνήμη της. Καθώς καθόμασταν εκεί, η Σούλα, η ιδιοκτήτρια του καφενείου, πλησίασε το τραπέζι μας. Τη γνώριζα από παλιά. Η μητέρα της και εγώ ήμασταν φίλες στα νιάτα μας. «Ελένη, τι σε φέρνει στην πόλη?» ρώτησε, αφήνοντας ένα πιάτο με γλυκό του κουταλιού κεράσι για τη Μαρία. «Και με τη μικρή. Είναι σπάνιο να σε βλέπουμε εδώ». Δίστασα. Μπορούσα να εμπιστευτώ τη Σούλα.
Ήταν γνωστή για την αγάπη της για τα κουτσομπολιά, αλλά είχε πάντα μια καλή καρδιά. «Σούλα μου», είπα χαμηλόφωνα, «έχεις ακούσει τίποτα για το σπίτι μου, για τον λόφο των ελιών?» Η έκφρασή της άλλαξε αμέσως. Κοίταξε γύρω της, σαν να έλεγχε ποιος μπορούσε να ακούσει, και μετά έσκυψε κοντά μου. «Πρόσεχε, Ελένη», ψιθύρισε. «Μην εμπιστεύεσαι κανέναν από την οικογένειά σου. Αυτό που θέλουν δεν είναι μόνο το σπίτι». Μου έσπρωξε ένα διπλωμένο χαρτί στο χέρι και απομακρύνθηκε γρήγορα, με το δίσκο της σφιχτά στο στήθος. Το χέρι μου έτρεμε καθώς ξεδίπλωνα το χαρτί. Ήταν ένα κομμάτι από εφημερίδα, κυτρινισμένο από την ηλικία, παρόμοιο με αυτό που είχα βρει στο σιρτάρι του Νίκου. Αλλά αυτό είχε μια διαφορετική φωτογραφία. Ένα σκαμμένο χωράφι, με κάτι που έμοιαζε με κυβότια θαμμένα στο χώμα. Η λεζάντα έγραφε «Καταθέσεις της Εθνικής Τράπεζας, κρυμμένες από τους Ναζί στη μετέωρα 1943. Ο κόσμος άρχισε να περιστρέφεται γύρω μου. Τα λόγια του Γιώργου, το μυστικό κάτω από το πάτωμα, ο ξένος που παρακολουθούσε το σπίτι μας, όλα άρχισαν να συνδέονται με έναν τρόπο που έκανε την καρδιά μου να χτυπά δυνατά. «Γιαγιά», η φωνή της Μαρίας με επανέφερε στο παρόν. «Είσαι καλά, χλώμιασες. Πρέπει να γυρίσουμε σπίτι», είπα, σηκώνοντας την βιαστικά από την καρέκλα. «Πρέπει να βρούμε τι κρύβεται κάτω από το πάτωμα του σαλονιού μας, πριν έρθουν οι γονείς σου». Στο δρόμο της επιστροφής δεν μπορούσα να σταματήσω να σκέφτομαι τη φωτογραφία και τα λόγια της Σούλας. Τι ήταν αυτό που ήθελαν περισσότερο από το σπίτι, και ποιος ήταν ο μυστηριώδης άντρας που μας παρακολουθούσε. Καθώς το λεωφορείο ανέβαινε τον λόφο προς το χωριό μας, κοίταξα έξω από το παράθυρο τα μετέωρα να υψώνονται μεγαλόπρεπα στον ουρανό, αιώνιοι φύλακες αυτής της γης. Και τότε συνειδητοποίησα. Το σπίτι μας δεν ήταν μόνο 4 τοίχοι και μια στέγη. Ήταν ο φύλακας ενός μυστικού που κοιμόταν εδώ και δεκαετίες. Ενός μυστικού που τώρα έπρεπε επιτέλους να αποκαλυφθεί. Καθώς επιστρέφαμε στο σπίτι, ο ουρανός είχε αρχίσει να σκοτεινιάζει. Τα σύννεφα μαζεύονταν πάνω από τα μετέωρα, βαριά και απειλητικά, σαν να προμήνιαν καταιγίδα. Η Μαρία και εγώ περπατούσαμε βιαστικά από τη στάση του λεωφορείου προς το σπίτι, με το κλειδί να βαραίνει στην τσέπη της ζακέτας μου σαν μικρή πέτρα. Μπαίνοντας στο σπίτι, με κατέκλυσαν οι αναμνήσεις του τελευταίου χειμώνα που πέρασα με τον Γιώργο. Ήταν ένας χειμώνας σκληρός, με χιόνια που έφταναν μέχρι τα γόνατα και νύχτες που ο άνεμος ούρλιαζε σαν πληγωμένο ζώο. Ο Γιώργος είχε ήδη αρρωστήσει, η καρδιά του αδυνάτιζε μέρα με τη μέρα, αλλά το πνεύμα του παρέμενε δυνατό. «Μαρία, άναψε το τζάκι», είπα στην εγγονή μου. «Πρέπει να σου διηγηθώ μια ιστορία πριν ανοίξουμε την καταπακτή». Το κορίτσι υπάκουσε αμέσως, βάζοντας με προσοχή τα ξύλα που είχα στιβάξει δίπλα στο τζάκι και ανάβοντάς τα με την τέχνη που της είχα διδάξει. Σύντομα, οι φλόγες χόρευαν, ρίχνοντας ζεστές, χρυσές αντάβγειες στους τοίχους του σαλονιού μας. Κάθισα στην παλιά πολυθρόνα μου, αυτή που ο Γιώργος είχε φτιάξει με τα χέρια του όταν ήμουν έγκυος στον Νίκο. Η Μαρία κάθισε στα πόδια μου, όπως έκανε πάντα όταν της διηγούμουν ιστορίες. Εκείνος ο τελευταίος χειμώνας με τον παππού σου ήταν διαφορετικός από όλους τους άλλους. Άρχισα κοιτάζοντας τις φλόγες. Κάθε βράδυ, όταν όλοι κοιμόντουσαν, ο παππούς με καλούσε στο πλευρό του και μου διηγιόταν ιστορίες από τα νιάτα του, από τον πόλεμο, από τα χρόνια πριν με γνωρίσει. Ήταν σαν να προσπαθούσε να αδειάσει την ψυχή του, να μην πάρει μαζί του κανένα μυστικό. Στα μάτια μου εμφανίστηκαν εκείνες οι νύχτες. Ο Γιώργος ξαπλωμένος στο κρεβάτι μας, με το πρόσωπό του χλωμό αλλά τα μάτια του ζωντανά, να μου μιλάει με φωνή που μερικές φορές δυνάμωνε από τον ενθουσιασμό και άλλες χαμήλωνε σε ψίθυρο, σαν να φοβόταν ότι τα ίδια τα τυχώματα του σπιτιού μπορούσαν να ακούσουν. Μια νύχτα, ενώ το χιόνι έπεφτε πυκνό έξω από το παράθυρό μας, μου είπε μια ιστορία που ποτέ δεν είχα ακούσει πριν. Μια ιστορία για αυτό το σπίτι και για κάτι που συνέβη κατά τη διάρκεια της κατοχής. Η Μαρία άνοιξε διάπλατα τα μάτια της. «Τι συνέβη, γιαγιά?» Το 1943, όταν οι Γερμανοί είχαν καταλάβει την περιοχή μας, αυτό το σπίτι δεν υπήρχε ακόμα. Υπήρχε μόνο μία μικρή καλύβα εδώ, όπου ζούσε ο πατέρας του παππού σου, ο προπαππούς σου Αριστίδης. Ήταν βοσκός, αλλά είχε ένα μυστικό. Βοηθούσε την αντίσταση. Κάθε βράδυ, αντάρτες περνούσαν από την καλύβα του και εκείνος τους έδινε καταφύγιο, τροφή και πληροφορίες. Θυμήθηκα πως ο Γιώργος μιλούσε για τον πατέρα του με δέος και υπερηφάνεια. Ένας απλός άνθρωπος που είχε βρει το θάρρος να αντισταθεί στη μεγαλύτερη δύναμη της εποχής του. «Μια νύχτα», συνέχισα,
Ήρθαν στην καλύβα 3 άντρες. Ένας από αυτούς ήταν υπάλληλος της Εθνικής Τράπεζας. Είχαν μαζί τους ένα βαρύ κυβότιο και ζήτησαν από τον Αριστίδη να το κρύψει. Του είπαν ότι μέσα βρίσκονταν σημαντικά έγγραφα της τράπεζας, χρυσά νομίσματα και κοσμήματα που οι κάτοικοι της περιοχής είχαν αφήσει για φύλαξη πριν φύγουν για τα βουνά. Αν έπεφταν στα χέρια των Γερμανών, οι άνθρωποι θα έχαναν ό,τι είχαν καταφέρει να σώσουν από τις περιουσίες τους. «Και ο προπαππούς τους βοήθησε?» ρώτησε η Μαρία. «Ναι. Εκείνο το βράδυ, οι 4 άντρες έσκαψαν ένα βαθύ λάκκο ακριβώς κάτω από το πάτωμα της καλύβας και έθαψαν εκεί το κυβότιο. Ύστερα έβαλαν από πάνω σανίδες, χώμα και τέλος έστρωσαν πέτρες για να μην φαίνεται τίποτα. Ο υπάλληλος της τράπεζας έδωσε στον Αριστίδη ένα χαρτί που έλεγε τι περιείχε το κυβότιο και ένα κλειδί, λέγοντάς του ότι θα επέστρεφε μετά τον πόλεμο. Η φωτιά τριζοβολούσε στο τζάκι, ρίχνοντας σκιές που χόρευαν στους τοίχους, σαν φαντάσματα από το παρελθόν. «Αλλά δεν επέστρεψε ποτέ, έτσι δεν είναι?» ψιθύρισε η Μαρία. Κούνησα το κεφάλι μου. «Όχι. Οι Γερμανοί τον συνέλαβαν 2 μέρες αργότερα μαζί με τους άλλους 2 άντρες. Κανείς δεν τους ξαναείδε ποτέ. Ο Αριστίδης περίμενε. Περίμενε για χρόνια μετά το τέλος του πολέμου, αλλά κανείς δεν ήρθε ποτέ να ζητήσει το κυβότιο. Και το κυβότιο είναι ακόμα εκεί κάτω». Τα μάτια της Μαρίας γυάλιζαν από την έξαψη και την αγωνία. «Ο παππούς σου μου είπε ότι όταν χτίσαμε αυτό το σπίτι, ο πατέρας του ζήτησε να διατηρήσει εκείνο το σημείο ανέγκυχτο. Έτσι χτίσαμε το σπίτι ακριβώς πάνω από την παλιά καλύβα και το πάτωμα του σαλονιού καλύπτει το σημείο όπου θαύτηκε το κυβότιο. Ο Αριστίδης έδωσε στον Γιώργο το χαρτί και το κλειδί πριν πεθάνει και ο Γιώργος τα κράτησε κρυμμένα όλα αυτά τα χρόνια. Και μετά τα έδωσε σε σένα», συμπλήρωσε η Μαρία. «Ναι», είπα, αγγίζοντας το κλειδί στην τσέπη μου. «Την τελευταία νύχτα του χειμώνα, λίγο πριν πεθάνει, ο παππούς σου μου είπε «Ελένη, αυτό το σπίτι κρύβει κάτι που μπορεί να σώσει ή να καταστρέψει την οικογένειά μας». Ποτέ δεν άνοιξα την καταπακτή, γιατί φοβόμουν τι θα μπορούσε να φέρει στη ζωή μας αυτός ο θησαυρός. Τα χρήματα μπορούν να αλλάξουν τους ανθρώπους, να τους κάνουν να ξεχάσουν ποιοι είναι και από πού έρχονται. Αλλά τώρα σου δίνω το κλειδί. Υποσχέσου μου ότι δεν θα το ανοίξεις ποτέ, εκτός αν βρεθείς σε πραγματικό κίνδυνο». Η Μαρία κοίταξε το παχύ χαλί με τα τριαντάφυλλα που κάλυπτε το κέντρο του πατώματος. «Και είναι εκεί κάτω, γιαγιά. Όλα αυτά τα χρόνια ζούσαμε πάνω από έναν θησαυρό». Σηκώθηκα αργά από την πολυθρόνα μου, νιώθοντας κάθε κόκαλο του σώματός μου να διαμαρτύρεται. «Ναι, κορίτσι μου. Και νομίζω ότι ο πατέρας σου το ανακάλυψε κάπως. Ίσως βρήκε κάποιο χαρτί ή άκουσε κάποια ιστορία. Και τώρα θέλει να πουλήσει το σπίτι όχι μόνο για την αξία του, αλλά για να βρει αυτό που είναι θαμμένο από κάτω». «Αλλά το σπίτι είναι δικό σου», διαμαρτυρήθηκε η Μαρία. «Δεν μπορεί να το πουλήσει χωρίς την άδειά σου. Γι' αυτό πλαστογράφησε την υπογραφή μου». Η πίκρα ήταν βαθιά στη φωνή μου. «Και γι' αυτό θέλει να με στείλει μακριά, για να μην μπορώ να διαμαρτυρηθώ». Προχώρησα προς το κέντρο του δωματίου και γονάτισα, τραβώντας το βαρύ χαλί στην άκρη. Η Μαρία ήρθε δίπλα μου, βοηθώντας με να αποκαλύψουμε το ξύλινο πάτωμα από κάτω. Και εκεί, σχεδόν αόρατο αν δεν ήξερες τι να ψάξεις, υπήρχε ένα μικρό κενό ανάμεσα σε 2 σανίδες, ίσα-ίσα, για να χωράει ένα δάχτυλο. «Βάλε το δάχτυλό σου εκεί και τράβηξε», είπα στη Μαρία. Τα νεανικά της δάχτυλα ήταν πιο ευέλικτα από τα δικά μου που είχαν παραμορφωθεί από την αρθρίτιδα. Η Μαρία έκανε όπως της είπα και με ένα απαλό τράβηγμα μια τετράγωνη σανίδα σηκώθηκε, αποκαλύπτοντας ένα σκοτεινό κενό από κάτω και μια σκουριασμένη κλειδαριά. Έβγαλα το κλειδί από την τσέπη μου, ένιωσα το βάρος του στην παλάμη μου. Ο Γιώργος μου είχε εμπιστευτεί αυτό το μυστικό και για 10 χρόνια το είχα κρατήσει καλά φυλαγμένο. Αλλά τώρα, ο κίνδυνος που φοβόταν είχε έρθει από την πιο απροσδόκητη πηγή, τον ίδιο μας το γιο. «Είσαι έτοιμη?» ρώτησα τη Μαρία. Εκείνη έγνεψε με τα μάτια της μεγάλα και σοβαρά. «Ναι, γιαγιά». Με τρεμάμενα χέρια έβαλα το κλειδί στην κλειδαριά. Γύρισε με δυσκολία, σκουριασμένο από τα χρόνια της αχρησίας, αλλά τελικά άκουσα ένα δυνατό κλικ. Η καταπακτή ήταν ξεκλείδωτη. «Βοήθησέ με να τη σηκώσω», είπα στη Μαρία. Μαζί τραβήξαμε τη βαριά ξύλινη καταπακτή προς τα πάνω. Ένα σύννεφο σκόνης υψώθηκε, κάνοντάς μας να βήξουμε. Και τότε, καθώς η σκόνη καθάρισε, είδαμε τι κρυβόταν κάτω από το πάτωμα του σπιτιού μας για περισσότερα από 80 χρόνια. Ένα μεταλλικό κυβότιο σκουριασμένο αλλά ακόμα γερό, με το σύμβολο της Εθνικής Τράπεζας σκαλισμένο στο καπάκι του. Και δίπλα του,
τυλιγμένο σε ένα αδιάβροχο ύφασμα, ένα πακέτο με έγγραφα. «Θεέ μου», ψιθύρισα, κάνοντας το σταυρό μου. «Είναι αλήθεια. Όλα αυτά τα χρόνια ήταν εδώ κάτω από τα πόδια μας». Η Μαρία έσκυψε και άγγιξε το κυβότιο με δέος. «Τι θα κάνουμε τώρα, γιαγιά?» Κοίταξα το ρολόι στον τοίχο. Ήταν σχεδόν 5 το απόγευμα. Ο Νίκος και η Κατερίνα θα επέστρεφαν σύντομα και απόψε θα συναντούσαν τον κύριο Μαυρίδη στο συμβολεογραφείο. «Τώρα», είπα τραβώντας το πακέτο με τα έγγραφα από την τρύπα, «θα ανακαλύψουμε την αλήθεια και θα τη χρησιμοποιήσουμε για να σώσουμε το σπίτι μας». Το επόμενο πρωί ξύπνησα πριν ακόμα χαράξει. Δεν είχα καταφέρει να κοιμηθώ καλά. Το μυαλό μου έτρεχε γεμάτο με όσα είχαμε ανακαλύψει την προηγούμενη μέρα. Η Μαρία κοιμόταν ακόμα δίπλα μου, κουλουριασμένη σαν μικρό γατάκι, με το πρόσωπό της γαλήνιο στον ύπνο της, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Είχαμε ανοίξει το πακέτο με τα έγγραφα και είχαμε βρει μέσα ένα χειρόγραφο ημερολόγιο του προπάπου της, του Αριστίδη, όπου περιέγραφε λεπτομερώς τη νύχτα που είχε κρύψει το κυβότιο. Υπήρχε επίσης ένα επίσημο έγγραφο με τη σφραγίδα της Εθνικής Τράπεζας, που περιέγραφε το περιεχόμενο του κυβωτίου, χρυσές λίρες, κοσμήματα και τίτλους ιδιοκτησίας πολλών οικογενειών της περιοχής. Αλλά το πιο σημαντικό ήταν ένα γράμμα που είχε γράψει ο Γιώργος μου, λίγο πριν πεθάνει. «Αγαπημένη μου Ελένη», έγραφε με τον γνώριμο γραφικό του χαρακτήρα που έτρεμε ελαφρά. «Αν διαβάζεις αυτό το γράμμα, σημαίνει ότι βρέθηκες σε τόσο μεγάλο κίνδυνο που αναγκάστηκες να ανοίξεις την καταπακτή. Πρέπει να ξέρεις ότι αυτό το σπίτι και η γη του ανήκουν νόμιμα σε εσένα. Μετά τον πόλεμο, όταν κανείς δεν ήρθε να ζητήσει το κυβότιο, ο πατέρας μου πήγε στις αρχές και δήλωσε την ύπαρξή του. Η κυβέρνηση και η τράπεζα συμφώνησαν ότι το περιεχόμενο έπρεπε να επιστραφεί στους νόμιμους ιδιοκτήτες, αλλά πολλοί από αυτούς είχαν χαθεί στον πόλεμο. Ως ανταμοιβή για την εντιμότητα και το θάρρος του πατέρα μου, του παραχωρήθηκε η κυριότητα της γης και το δικαίωμα να διατηρήσει το κυβότιο μέχρι να εμφανιστούν οι κληρονόμοι. Το συμβόλαιο μεταβίβασης είναι σφραγισμένο από την κοινότητα και αναγνωρίζει ότι αυτή η γη ανήκει στην οικογένειά μας ως ανταμοιβή για τη διάσωση της περιουσίας πολλών οικογενειών. Και το σπίτι, Ελένη μου, το έχω καταγράψει στο όνομά σου. Είναι το δώρο μου σε σένα, για όλα τα χρόνια αγάπης που μου έδωσες. Η ανακάλυψη αυτή μου είχε δώσει δύναμη. Ήξερα τώρα ότι το σπίτι ήταν νόμιμα δικό μου και ότι ο Νίκος δεν είχε κανένα δικαίωμα να το πουλήσει. Αλλά έπρεπε να βρω τρόπο να το αποδείξω και να σταματήσω την πώληση πριν να είναι πολύ αργά. Σηκώθηκα αθόρυβα από το κρεβάτι, προσέχοντας να μην ξυπνήσω τη Μαρία. Ήταν Τετάρτη, η μέρα της εβδομαδιαίας λαϊκής αγοράς στο χωριό μας. Ήξερα ότι ο Νίκος και η Κατερίνα θα πήγαιναν εκεί το πρωί, πριν από το ραντεβού τους με τον Μαυρίδη το βράδυ. Και ήξερα επίσης ότι η λαϊκή ήταν το ιδανικό μέρος για να συγκεντρώσω πληροφορίες. Σε ένα μικρό χωριό σαν το δικό μας, τα νέα και τα κουτσομπολιά κυκλοφορούσαν γρήγορα, σαν τη φωτιά σε ξερό χορτάρι. Ντύθηκα αργά, επιλέγοντας προσεκτικά τα ρούχα μου, το σκούρο μπλε φόρεμα που φορούσα στις γιορτές και την καλή μου μαύρη ζακέτα. Έπλεξα τα μαλλιά μου σε έναν σφιχτό κότσο και κρέμασα γύρω από το λαιμό μου το παλιό ασημένιο σταυρό που μου είχε δώσει η μητέρα μου. Ήθελα να δείχνω αξιοπρεπής και σίγουρη για τον εαυτό μου, όχι σαν μια γριά γυναίκα που χάνει τη μνήμη της. Όταν η Μαρία ξύπνησε, της εξήγησα το σχέδιό μου. «Θα πάμε στη λαϊκή», της είπα καθώς έτρωγε το πρωινό της. «Αλλά πρέπει να είμαστε προσεκτικές. Δεν πρέπει ο πατέρας σου και η μητέρα σου να καταλάβουν ότι ξέρουμε τα σχέδιά τους». Η Μαρία έγνεψε σοβαρά. «Θα προσποιηθώ ότι δεν ξέρω τίποτα, γιαγιά». Κρύψαμε τα έγγραφα πίσω από μια χαλαρή πέτρα στο τζάκι, ένα κρυφό σημείο που χρησιμοποιούσα για χρόνια για να φυλάω μικρά αντικείμενα αξίας. Μετά, καλύψαμε προσεκτικά την καταπακτή με το χαλί, φροντίζοντας να μην φαίνεται ότι είχε μετακινηθεί. Ο ήλιος έλαμπε στον καθαρό ουρανό, καθώς περπατούσαμε προς την κεντρική πλατεία του χωριού, όπου στηνόταν η λαϊκή αγορά κάθε Τετάρτη. Η μυρωδιά από φρέσκα φρούτα, λαχανικά και ψημένο καλαμπόκι γέμιζε τον αέρα. Οι φωνές των πολιτών που διαλαλούσαν τα προϊόντα τους ανακατεύονταν με το γέλιο των παιδιών και τις κουβέντες των γυναικών που εξέταζαν προσεκτικά τα εμπορεύματα. Είδα τον Νίκο και την Κατερίνα από μακριά. Στέκονταν στον πάγκο με τα τυριά, συζητώντας με τον κύριο Δημήτρη τον Γαλακτοπόλη. Ο Νίκος γελούσε δυνατά χτυπώντας τον κύριο Δημήτρη στην πλάτη με φιλική διάθεση. Τα μαλλιά του, πρόωρα γκριζαρισμένα στους κροτάφους, έλαμπαν στον ήλιο. Η Κατερίνα,
Με τα ξανθά της μαλλιά δεμένα σε μια κομψή αλογοουρά, φορούσε ένα ακριβό παλτό που έμοιαζε εντελώς εκτός τόπου στη λαϊκή αγορά ενός μικρού χωριού. «Θυμήσου», ψιθύρισα στη Μαρία καθώς πλησιάζαμε, «συμπεριφέρσου φυσιολογικά». «Μαμά, μπαμπά», φώναξε η Μαρία τρέχοντας προς το μέρος τους με έναν ενθουσιασμό που με εξέπληξε. Ήταν καλύτερη ηθοποιός από ό,τι περίμενα. «Α, νάτες», είπε ο Νίκος γυρίζοντας προς το μέρος μας με ένα πλατή χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια του. «Καλημέρα, μητέρα. Δεν περίμενα να σε δω στη λαϊκή σήμερα». «Καλημέρα, Νίκο μου», απάντησα, φιλώντας τον στο μάγουλο. Η μέρα είναι τόσο όμορφη που σκέφτηκα να βγω μια βόλτα και η Μαρία ήθελε να δει τους πάγκους με τα γλυκά. Η Κατερίνα αγκάλιασε επιφανειακά, μια αγκαλιά που μόλις άγγιζε τους ώμους μου. «Πώς κοιμήθηκες, μητέρα? Χθες το βράδυ μας είπες ότι πονούσε η πλάτη σου». Ένιωσα ένα ρίγος να διατρέχει τη ραχοκοκαλιά μου. Δεν είχα πει τίποτα για πόνο στην πλάτη. Ήταν μια δικαιολογία που προετοίμαζαν για τη μελλοντική μου ασθένεια, που θα απαιτούσε τη μεταφορά μου σε ένα μέρος όπου θα με φρόντιζαν καλύτερα. «Είμαι μια χαρά σήμερα», απάντησα με ένα χαμόγελο που ήλπιζα να φαινόταν ειλικρινές. «Ο χειμώνας κάνει τα γέρικα κόκαλά μου να πονούν, αλλά θα περάσει». Περπατήσαμε μαζί ανάμεσα στους πάγκους, αγοράζοντας φρέσκα λαχανικά και φρούτα. Παρατήρησα πως ο Νίκος χαιρετούσε όλους με μεγάλη οικειότητα, σταματώντας για να ανταλλάξει αστεία και νέα. Ήταν δημοφιλής στο χωριό, πάντα ήταν. Αλλά τώρα με τη νέα γνώση που είχα, έβλεπα κάτι διαφορετικό στις αλληλεπιδράσεις του. Μια επιφανειακή ζεστασιά που έκρυβε από κάτω υπολογισμό. Καθώς περνούσαμε από τον πάγκο του κυρίου Αντώνη, του Μανάβη, πρόσεξα ότι με κοίταξε με έναν περίεργο τρόπο και μετά έστρεψε γρήγορα το βλέμμα του αλλού. Το ίδιο έκανε και η κυρία Βασιλική, η γυναίκα του φούρναρη, και δεν ήταν μόνο η φαντασία μου, κάποιοι άνθρωποι πραγματικά με απέφευγαν. «Σήμερα το βράδυ θα βγούμε», είπε ξαφνικά η Κατερίνα τραβώντας τη Μαρία κοντά της σε μια σπάνια επίδειξη μητρικής στοργής. «Έχουμε μια σημαντική συνάντηση στην Καλαμπάκα. Θα επιστρέψουμε αργά, οπότε μη μας περιμένεις ξύπνια, μητέρα». «Φυσικά», απάντησα γλυκά. «Τι είδους συνάντηση?» Είδα τον Νίκο και την Κατερίνα να ανταλλάσσουν ένα γρήγορο βλέμμα. «Επαγγελματική», είπε ο Νίκος αόριστα. «Ξέρεις, γραφειοκρατικά θέματα. Μπορώ να έρθω μαζί σας?» ρώτησε η Μαρία με παιδική αθωότητα που ήξερα ότι ήταν προσποιητή. «Όχι, αγάπη μου», είπε γρήγορα η Κατερίνα. «Θα είναι πολύ βαρετό για ένα μικρό κορίτσι. Θα μείνεις με τη γιαγιά». Συνεχίσαμε την περιήγησή μας στη λαϊκή, με την Κατερίνα να κάνει περιστασιακά σχόλια για το πόσο παλιωμοδίτικο και απομονωμένο ήταν το χωριό μας. «Σε λίγα χρόνια», είπε με ένα ψεύτικο γέλιο, «αυτό το μέρος θα είναι γεμάτο πολυτελή ξενοδοχεία και εστιατόρια. Η περιοχή αναπτύσσεται ραγδαία». «Πράγματι», απάντησα, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή. «Η γη μας έχει μεγάλη αξία τώρα. Είναι καλό που το σπίτι μας είναι χτισμένο στον ψηλότερο λόφο, με την καλύτερη θέα στα μετέωρα». Η Κατερίνα έσφιξε τα χείλη της. «Ναι, αλλά είναι ένα παλιό σπίτι, μητέρα. Απαιτεί τόση συντήρηση και είναι πολύ μεγάλο για μια γυναίκα της ηλικίας σου». «Αστείο που το λες αυτό», απάντησα, μαζεύοντας θάρρος. «Μόλις χθες σκεφτόμουν πόσο τυχερή είμαι που έχω αυτό το σπίτι. Ο Γιώργος μου το άφησε ειδικά σε μένα, ξέρεις. Μου έδωσε τα χαρτιά λίγο πριν πεθάνει. Είδα τον Νίκο να παγώνει για μια στιγμή και μετά να χαμογελάει πάλι, αλλά τώρα το χαμόγελό του ήταν σφιγμένο. «Μητέρα, δεν ξέρω τι εννοείς. Ο πατέρας δεν άφησε κανένα χαρτί». «Δεν το έκανε», είπα, με προσποιητή σύγχυση. «Μπορεί να κάνω λάθος. Τα γυρατιά, ξέρεις. Μερικές φορές μπερδεύω τα πράγματα». Ο Νίκος χαλάρωσε λίγο, αλλά πρόσεξα ότι τα μάτια του με παρακολουθούσαν πιο προσεκτικά τώρα. Καθώς πλησιάζαμε στο τέλος της βόλτας μας, σταματήσαμε στο καφενείο της πλατείας για έναν καφέ. Η Μαρία έτρεξε να παίξει με μερικά άλλα παιδιά του χωριού, ενώ εμείς οι ενήλικες καθίσαμε στα σιδερένια τραπεζάκια έξω. Η Δήμητρα, η ιδιοκτήτρια του καφενείου, ήρθε να πάρει την παραγγελία μας. Όταν ο Νίκος και η Κατερίνα κοίταζαν αλλού, μου έσπρωξε διακριτικά ένα μικρό διπλωμένο χαρτί μαζί με τον καφέ μου. «Το ραντεβού απόψε είναι στις 8, στο συμβολεογραφείο του Μαρκόπουλου», ψιθύρισε γρήγορα. «Μην εμπιστεύεσαι κανέναν από την οικογένεια. Αυτό που θέλουν δεν είναι μόνο το σπίτι». Και μετά απομακρύνθηκε βιαστικά, προσποιούμενη ότι δεν είχε συμβεί τίποτα. Έκρυψα το χαρτί στην τσέπη μου, νιώθοντας την καρδιά μου να χτυπά δυνατά. Ποιος είχε πει στη Δήμητρα για το ραντεβού? Και γιατί με προειδοποιούσε? Καθώς τελειώναμε τους καφέδες μας, παρατήρησα ότι πολλοί από τους χωρικούς μας
Κοιτούσαν με έναν περίεργο τρόπο. Μερικοί ψιθύριζαν μεταξύ τους, δείχνοντας διακριτικά προς το μέρος μας. Και τότε είδα πάλι εκείνον τον άγνωστο άντρα, τον ηλικιωμένο με την ουλή στο μάγουλο. Στεκόταν στην άκρη της πλατείας, μισοκρυμμένος στη σκιά ενός πλατάνου, παρακολουθώντας μας. Αυτή τη φορά όταν τα μάτια μας συναντήθηκαν, δεν έστρεψε το βλέμμα του αλλού. Αντίθετα, έγνεψε ελαφρά με το κεφάλι του, σαν να επιβεβαίωνε κάτι, και μετά έφυγε αργά, περπατώντας προς την κατεύθυνση του δρόμου που οδηγούσε στο σπίτι μας στον λόφο. «Είσαι καλά, μητέρα?» ρώτησε ο Νίκος, παρατηρώντας προφανώς την αλλαγή στην έκφρασή μου. «Φαίνεσαι σαν να είδες φάντασμα». «Είμαι μια χαρά», απάντησα, προσπαθώντας να χαμογελάσω. «Απλώς κουράστηκα λίγο. Νομίζω ότι θα πρέπει να επιστρέψουμε στο σπίτι τώρα». Καθώς περπατούσαμε πίσω προς το σπίτι, δεν μπορούσα να διώξω από το μυαλό μου την εικόνα του άγνωστου άντρα και το σημείωμα της Δήμητρας. Ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος? Και τι εννοούσε η Δήμητρα, ότι αυτό που ήθελαν δεν ήταν μόνο το σπίτι? Με το χέρι στην τσέπη μου, αγγίζοντας το διπλωμένο χαρτί, ήξερα ένα πράγμα με βεβαιότητα. Απόψε στις 8 έπρεπε να βρίσκομαι στο συμβολεογραφείο του Μαρκόπουλου και έπρεπε να είμαι έτοιμη να αντιμετωπίσω όχι μόνο τον γιο μου και την ύφη μου, αλλά και ό,τι άλλο με περίμενε εκεί. Ήταν σχεδόν 7 το απόγευμα όταν ο Νίκος και η Κατερίνα έφυγαν για την επαγγελματική τους συνάντηση. Στεκόμουν στο παράθυρο της κουζίνας, παρακολουθώντας τα φώτα του αυτοκινήτου τους να απομακρύνονται στον σκοτεινό δρόμο που οδηγούσε προς την Καλαμπάκα. Η νύχτα είχε πέσει νωρίς, όπως συμβαίνει τον χειμώνα στα ορεινά χωριά μας, και ο αέρας έξω ήταν τσουχτερός, μεταφέροντας την υπόσχεση χιονιού. «Έφυγαν», είπα στη Μαρία που καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας, τρώγοντας το βραδινό της. «Έχουμε 1 ώρα μέχρι να φτάσουμε στο συμβολεογραφείο». Η Μαρία σηκώθηκε αμέσως, με τα μάτια της να λάμπουν από ενθουσιασμό και φόβο. «Θα τους σταματήσουμε, γιαγιά?» «Ναι», απάντησα, νιώθοντας μια αποφασιστικότητα που δεν είχα νιώσει εδώ και χρόνια. «Αλλά πρώτα, πρέπει να κάνω κάτι που υποσχέθηκα στον παππού σου ότι δεν θα έκανα ποτέ. Τα έγγραφα που είχαμε βρει την προηγούμενη μέρα ήταν πολύτιμα, αλλά ήξερα ότι δεν ήταν αρκετά. Χρειαζόμουν το ίδιο το κυβότιο, ή τουλάχιστον να δω τι περιείχε. Είχα υποσχεθεί στον Γιώργο να μην ανοίξω ποτέ το κυβότιο, αλλά οι περιστάσεις είχαν αλλάξει. Ο κίνδυνος που φοβόταν είχε έρθει και ήρθε από την πιο απροσδόκητη πηγή, τον ίδιο μας το γιο. Επιστρέψαμε στο σαλόνι και τραβήξαμε πάλι το βαρύ χαλί, αποκαλύπτοντας την καταπακτή. Αυτή τη φορά, καθώς την ανοίγαμε, ένιωσα ένα περίεργο μείγμα φόβου και αποφασιστικότητας. Ήταν σαν να έσπαγα τον τελευταίο δεσμό με τον κόσμο που ήξερα, τον κόσμο όπου ο γιος μου με αγαπούσε και με σεβόταν, όπου η οικογένειά μου ήταν ασφαλής και ενωμένη. Το μεταλλικό κυβότιο ήταν ακριβώς όπως το είχαμε αφήσει. Έβγαλα το κλειδί που είχαμε βρει στο πακέτο με τα έγγραφα, ένα διαφορετικό κλειδί από αυτό της καταπακτής, πιο μικρό και λεπτεπίλεπτο. Με τρεμάμενα χέρια, το έβαλα στην κλειδαριά του κυβωτίου και το γύρισα. Ένα απαλό κλικ ακούστηκε και το καπάκι άνοιξε ελαφρά. «Μαρία, φέρε μου τη λάμπα», ψιθύρισα, μη θέλοντας για κάποιο λόγο να μιλήσω δυνατά. Με το φως της λάμπας, κοιτάξαμε μέσα στο κυβότιο. Περιείχε αρκετά μικρότερα δερμάτινα πουγκιά και μεταλλικά κουτιά, όλα προσεκτικά τοποθετημένα. Πάνω απ' όλα υπήρχε ένας φάκελος με τη σφραγίδα της Εθνικής Τράπεζας. Τον πήρα και τον άνοιξα, βγάζοντας ένα παχύ δεσμό εγγράφων. Καθώς ξεφύλιζα τα χαρτιά, η αναπνοή μου έγινε πιο γρήγορη. Ήταν τίτλοι ιδιοκτησίας, πιστοποιητικά γάμου, διαθήκες, όλα ανήκοντα σε διάφορες οικογένειες της περιοχής. Και ανάμεσά τους βρήκα κάτι που έκανε την καρδιά μου να σταματήσει για μια στιγμή. Ένα έγγραφο με τη σφραγίδα της ελληνικής κυβέρνησης, που επιβεβαίωνε όσα είχε γράψει ο Γιώργος στο γράμμα του. Η γη του λόφου είχε παραχωρηθεί επίσημα στον Αριστίδη Παπαδόπουλο και τους απογόνους του ως ανταμοιβή για την προστασία της περιουσίας πολλών οικογενειών κατά τη διάρκεια του πολέμου. «Γιαγιά, κοίτα», είπε η Μαρία, τραβώντας ένα από τα δερμάτινα πουγκιά. Το άνοιξε προσεκτικά και μέσα έλαμψαν χρυσές λίρες, δεκάδες από αυτές, γυαλιστερές παρά τα χρόνια που είχαν περάσει κρυμμένες κάτω από το πάτωμά μας. «Πρέπει να ανήκουν στις οικογένειες των εγγράφων», είπα, κλείνοντας προσεκτικά το πουγκί. «Δεν είναι δικές μας, Μαρία. Πρέπει να επιστραφούν στους νόμιμους ιδιοκτήτες τους ή στους απογόνους τους». Αλλά η Μαρία είχε ήδη ανοίξει ένα από τα μεταλλικά κουτιά. «Γιαγιά», ψιθύρισε, με τα μάτια της ορθάνυχτα από έκπληξη. Πλησίασα για να δω.
Μέσα στο κουτί βρίσκονταν κοσμήματα, δαχτυλίδια, περιδέρεα, σκουλαρίκια, όλα με πολύτιμους λίθους που έλαμπαν στο φως της λάμπας. Ανάμεσά τους βρήκα μία μικρή καρφίτσα σε σχήμα αστεριού με την εβραϊκή ονομασία χαραγμένη στο πίσω μέρος. «Ήταν Εβραίοι», είπα σιγανά, καταλαβαίνοντας ξαφνικά. Οι οικογένειες που άφησαν αυτά τα πράγματα για φύλαξη προσπαθούσαν να σώσουν ό,τι μπορούσαν πριν. Δεν χρειάστηκε να τελειώσω τη φράση. Ακόμα και η 10χρονη Μαρία ήξερε για τη φρίκη του ολοκαυτώματος, για τους χιλιάδες Έλληνες Εβραίους που εξοντώθηκαν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. «Γι' αυτό κανείς δεν ήρθε ποτέ να τα ζητήσει», είπε η Μαρία με φωνή που ξαφνικά ακούστηκε πολύ πιο ώριμη από την ηλικία της. «Δεν επέζησαν». «Όχι όλοι», είπα καθώς μια ανάμνηση άστραψε στο μυαλό μου. «Ο άνθρωπος με την ουλή, αυτός που μας παρακολουθεί, πρέπει να είναι ένας από αυτούς που επέζησαν ή ένας απόγονός τους». Κοιτάξαμε ξανά μέσα στο κυβότιο. Στον πάτο βρήκαμε κάτι που με έκανε να παγώσω. Ένα μικρό δερμάτινο σημειωματάριο με το όνομα Αρών Λεβί γραμμένο στο εξώφυλλο. Το άνοιξα με προσοχή. Οι σελίδες του ήταν γεμάτες με μικρά πυκνογραμμένα γράμματα, ένα ημερολόγιο γραμμένο στα εβραϊκά, με ημερομηνίες που σταματούσαν τον Μάρτιο του 1943. Και τότε, ανάμεσα στις σελίδες, βρήκα μια μικρή ασπρόμαυρη φωτογραφία. Έδειχνε μια οικογένεια, ένας άντρας, μια γυναίκα και 3 παιδιά, 2 κορίτσια και ένα αγόρι. Το μικρότερο παιδί, το αγόρι, δεν μπορεί να ήταν πάνω από 5 ετών. Στην πίσω πλευρά της φωτογραφίας κάποιος είχε γράψει «Οικογένεια Λεβί, Ιωάννινα, 1942». «Είναι αυτός, γιαγιά?» ρώτησε η Μαρία δείχνοντας το μικρό αγόρι στη φωτογραφία. «Ο άνθρωπος που μας παρακολουθεί». Κοίταξα προσεκτικά τη φωτογραφία. Το αγόρι είχε ένα χαρακτηριστικό σημάδι στο μάγουλό του, το ίδιο σημείο όπου ο ηλικιωμένος άντρας είχε την ουλή. «Ναι», απάντησα νιώθοντας ξαφνικά ένα κύμα κατανόησης. «Πρέπει να είναι αυτός και πρέπει να έχει επιστρέψει για να βρει αυτό που ανήκει στην οικογένειά του». Έβαλα προσεκτικά τη φωτογραφία και το ημερολόγιο στην τσάντα μου, μαζί με το επίσημο έγγραφο που επιβεβαίωνε την ιδιοκτησία της γης. Τα υπόλοιπα τα τοποθετήσαμε πίσω στο κυβότιο και κλείσαμε το καπάκι. «Δεν έχουμε χρόνο να το κλειδώσουμε τώρα», είπα κοιτάζοντας το ρολόι. Ήταν ήδη 7:30. «Πρέπει να φτάσουμε στο συμβολεογραφείο πριν τις 8. Σκεπάσαμε βιαστικά την καταπακτή με το χαλί και ετοιμαστήκαμε να φύγουμε. Φόρεσα το καλό μου παλτό και το σκούρο μπλε μαντίλι μου, ενώ η Μαρία φόρεσε το χειμωνιάτικο μπουφάν της. Στο τελευταίο λεπτό θυμήθηκα να πάρω και το γράμμα του Γιώργου από την κρυψώνα στο τζάκι. Ο αέρας έξω ήταν παγωμένος, με νυφάδες χιονιού να αρχίζουν να πέφτουν, στροβιλιζόμενες στο φως των λαμπτήρων του δρόμου. Η διαδρομή προς την Καλαμπάκα ήταν περίπου 3 χιλιόμετρα, πολύ μακριά για να περπατήσουμε με αυτόν τον καιρό. Ευτυχώς ο γείτονάς μας, ο κύριος Γιάννης, μας είδε να βγαίνουμε από το σπίτι και μας πρόσφερε να μας πάει με το μικρό του φορτηγό. «Πού πηγαίνετε τέτοια ώρα με αυτόν τον καιρό, κυρία Ελένη?» ρώτησε, με περιέργεια στη φωνή του. «Στην Καλαμπάκα, στο συμβολεογραφείο του Μαρκόπουλου», απάντησα χωρίς να μπω σε λεπτομέρειες. Ο κύριος Γιάννης σήκωσε τα φρύδια του, αλλά δεν έκανε άλλες ερωτήσεις. Καθώς οδηγούσαμε στον σκοτεινό δρόμο, οι νυφάδες του χιονιού έπεφταν όλο και πιο πυκνές, καλύπτοντας τον κόσμο με ένα λευκό πέπλο. «Το χιόνι θα είναι βαρύ απόψε», σχολίασε ο κύριος Γιάννης. «Καλύτερα να μην μείνετε πολλή ώρα στην πόλη, οι δρόμοι θα είναι επικίνδυνοι για την επιστροφή». Κοίταξα έξω από το παράθυρο, παρακολουθώντας τις νυφάδες να χορεύουν στο σκοτάδι. Ξαφνικά, ένα αυτοκίνητο πέρασε δίπλα μας με μεγάλη ταχύτητα, κατευθυνόμενο προς το χωριό. Μέσα στο σύντομο φως των προβολέων του, είδα το πρόσωπο του οδηγού και πάγωσα. Ήταν ο άνθρωπος με την ουλή. «Μαρία», ψιθύρισα, «ο άνθρωπος που μόλις μας προσπέρασε πηγαίνει προς το σπίτι μας». Η Μαρία έσφιξε το χέρι μου. «Γιαγιά, μήπως πρέπει να γυρίσουμε πίσω?» Δίστασα. Τι έψαχνε αυτός ο άνθρωπος στο σπίτι μας? Ήξερε για το κυβότιο? Και αν ναι, γιατί πήγαινε εκεί τώρα, μετά από τόσα χρόνια? Αλλά μετά σκέφτηκα τον Νίκο και την Κατερίνα, που ήδη θα βρίσκονταν στο συμβολεογραφείο, έτοιμοι να πουλήσουν το σπίτι μου με πλαστογραφημένα χαρτιά. «Όχι», αποφάσισα. «Πρώτα πρέπει να σταματήσουμε την πώληση. Μετά θα ασχοληθούμε με τον επισκέπτη μας». Φτάσαμε στην Καλαμπάκα λίγο πριν τις 8. Η μικρή πόλη ήταν ήσυχη, με τα περισσότερα καταστήματα κλειστά και ελάχιστο κόσμο στους δρόμους λόγω του καιρού. Το συμβολεογραφείο του Μαρκόπουλου
Βρισκόταν σε ένα στενό δρομάκι κοντά στην κεντρική πλατεία, σε ένα παλιό πέτρινο κτίριο με βαριά ξύλινη πόρτα. Καθώς ο κύριος Γιάννης μας άφηνε μπροστά στην πόρτα, είδα το αυτοκίνητο του Νίκου παρκαρισμένο λίγα μέτρα πιο κάτω. Υπήρχε επίσης μία μαύρη Mercedes που υποπτευόμουν ότι ανήκε στον κύριο Μαυρίδη. «Θα σας περιμένω», προσφέρθηκε ο κύριος Γιάννης. «Δεν είναι καιρός για να περιμένει κανείς στο λεωφορείο». Τον ευχαρίστησα και κρατώντας σφιχτά το χέρι της Μαρίας, ανέβηκα τα σκαλιά του συμβολεογραφείου. Στην πόρτα σταμάτησα για μια στιγμή, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα για να συγκεντρώσω το θάρρος μου. «Είσαι έτοιμη?» ρώτησα τη Μαρία. Εκείνη έγνεψε καταφατικά, με το πρόσωπό της σοβαρό και αποφασισμένο. «Είμαι έτοιμη, γιαγιά». Και με αυτό άνοιξα την πόρτα και μπήκαμε μέσα, έτοιμες να αντιμετωπίσουμε τον Νίκο, την Κατερίνα και τον κύριο Μαυρίδη. Μπαίνοντας στο συμβολεογραφείο, μας τύλιξε η ζεστασιά και η μυρωδιά παλιού χαρτιού και δέρματος. Το γραφείο ήταν μικρό αλλά κομψό, με ξύλινα ράφια γεμάτα με χοντρούς τόμους νομικών βιβλίων και παλιά συμβόλαια. Πίσω από ένα βαρύ γραφείο από καρυδιά καθόταν ο κύριος Μαρκόπουλος, ένας λεπτός άντρας με ασημένια μαλλιά και γυαλιά που γυάλιζαν στο φως της λάμπας του γραφείου. Μπροστά τους στέκονταν ο Νίκος και η Κατερίνα και δίπλα τους ένας ψηλός άντρας με ακριβό κοστούμι που υπέθεσα ότι ήταν ο κύριος Μαυρίδης. Όταν άνοιξε η πόρτα και μπήκαμε μέσα, όλοι γύρισαν να μας κοιτάξουν. Το πρόσωπο του Νίκου χλώμιασε αμέσως. «Μητέρα», είπε, με φωνή που προσπαθούσε να ακουστεί χαρούμενη αλλά δεν τα κατάφερνε. «Τι κάνεις εδώ?» «Και με τη Μαρία. Είναι πολύ αργά για να είναι έξω ένα μικρό κορίτσι». «Νίκο», απάντησα προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή παρά την αναστάτωση που ένιωθα βλέποντας τον ίδιο μου το γιο να προσπαθεί να με εξαπατήσει. «Νομίζω ότι το ερώτημα είναι τι κάνεις εσύ εδώ, με χαρτιά που φέρουν την πλαστογραφημένη υπογραφή μου». Η Κατερίνα έκανε ένα βήμα μπροστά με τα μάτια της να λάμπουν από θυμό. «Τι ανοησίες είναι αυτές?» «Νίκο, η μητέρα σου δεν είναι καλά. Στην ηλικία της είναι φυσικό να έχει σύγχυση». Ο κύριος Μαρκόπουλος σηκώθηκε από το γραφείο του με έκφραση ανησυχίας στο πρόσωπό του. «Κύριε Παπαδόπουλε, τι συμβαίνει εδώ? Μου είπατε ότι η μητέρα σας είχε συμφωνήσει για την πώληση του σπιτιού». «Και έτσι είναι», είπε γρήγορα ο Νίκος, πλησιάζοντάς με και αρπάζοντας το χέρι μου με μια κίνηση που μπορεί να φαινόταν στοργική σε έναν παρατηρητή, αλλά που εγώ ένιωσα σαν προειδοποίηση. «Η μητέρα μου υπέγραψε όλα τα χαρτιά την περασμένη εβδομάδα, αλλά δυστυχώς η μνήμη της δεν είναι πια αξιόπιστη». Τράβηξα το χέρι μου απότομα από τη λαβή του. «Η μνήμη μου είναι μια χαρά, Νίκο, και ποτέ δεν υπέγραψα κανένα χαρτί πώλησης. Αυτή η υπογραφή είναι πλαστή». «Κύριε Μαρκόπουλε», είπε ο κύριος Μαυρίδης, μιλώντας για πρώτη φορά με μια βαθιά, αυταρχική φωνή, «έχουμε ήδη χάσει αρκετό χρόνο. Αν η κυρία Παπαδοπούλου έχει αλλάξει γνώμη, αυτό είναι ένα οικογενειακό ζήτημα που πρέπει να επιλύσουν μεταξύ τους. Έχουμε τα χαρτιά, έχουμε τις υπογραφές, ας προχωρήσουμε με τη συναλλαγή». «Όχι», φώναξα, πιο δυνατά από ό,τι σκόπευα. «Αυτό το σπίτι δεν πωλείται και έχω εδώ αποδείξεις ότι είναι νόμιμα δικό μου». Έβγαλα από την τσάντα μου το επίσημο έγγραφο που είχαμε βρει στο κυβότιο και το γράμμα του Γιώργου και τα έβαλα πάνω στο γραφείο του συμβολεογράφου. Αυτά τα έγγραφα αποδεικνύουν ότι η γη και το σπίτι ανήκουν αποκλειστικά σε μένα. Ο άντρας μου, ο Γιώργος Παπαδόπουλος, καταχώρησε το σπίτι στο όνομά μου πριν πεθάνει. Ο κύριος Μαρκόπουλος πήρε τα χαρτιά και άρχισε να τα μελετά προσεκτικά. Ο Νίκος και η Κατερίνα αντάλλαξαν ένα νευρικό βλέμμα. «Κύριε Μαρκόπουλε», είπε γρήγορα η Κατερίνα, «μην ακούτε αυτές τις ανοησίες. Η μητέρα του Νίκου δεν είναι καλά. Αυτά τα χαρτιά μπορεί να είναι οτιδήποτε, παλιοί λογαριασμοί, συνταγές, οτιδήποτε. Δεν μπορεί να διαβάσει πια χωρίς γυαλιά». «Μπορώ να διαβάσω μια χαρά», είπα σταθερά. «Και αυτά τα χαρτιά είναι επίσημα έγγραφα που αποδεικνύουν ότι το σπίτι είναι δικό μου. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα πιο σημαντικό». Έβγαλα από την τσάντα μου τη φωτογραφία της οικογένειας Λεβί και το ημερολόγιο. Κάτω από το πάτωμα του σαλονιού μας υπάρχει ένα κυβότιο γεμάτο με τη μαλφή, χρυσές λίρες, κοσμήματα και έγγραφα που ανήκουν σε εβραϊκές οικογένειες από την περιοχή. Οικογένειες που χάθηκαν στο ολοκαύτωμα. «Γι' αυτό θέλετε το σπίτι, έτσι δεν είναι, κύριε Μαυρίδη? Όχι για την τουριστική του αξία, αλλά για τον θησαυρό που είναι θαμμένος από κάτω». Ο κύριος Μαυρίδης χλώμιασε ελαφρά, αλλά διατήρησε την ψυχραιμία του. «Δεν έχω ιδέα για τι πράγμα μιλάτε, κυρία Παπαδοπούλου. Θέλω απλώς να αγοράσω μια ιδιοκτησία σε μια περιοχή με μεγάλες προοπτικές ανάπτυξης». «Νίκο», στράφηκα προς τον γιο μου, νιώθοντας την καρδιά μου να σπάει,
καθώς έβλεπα το πρόσωπό του να σκληραίνει από θυμό και αμηχανία. «Πες μου την αλήθεια. Πώς μάθατε για το κυβότιο? Πώς ξέρατε τι κρυβόταν κάτω από το πάτωμα του σαλονιού μας?» Ο Νίκος έμεινε σιωπηλός, αλλά η Κατερίνα δεν μπόρεσε να συγκρατηθεί. «Βρήκαμε τις σημειώσεις του πατέρα σου», είπε με περιφρόνηση. Όταν πέθανε, ο Νίκος έψαξε στα πράγματά του και βρήκε ένα παλιό ημερολόγιο όπου περιέγραφε τι κρυβόταν κάτω από το σπίτι. Αλλά εσύ κρατούσες το κλειδί και δεν μπορούσαμε να σου το πάρουμε. Οπότε αποφασίσατε να πουλήσετε το σπίτι και να στείλετε εμένα σε ένα γυροκομείο, είπα, νιώθοντας τα δάκρυα να καίνε τα μάτια μου, αλλά αρνούμενη να τα αφήσω να πέσουν. Ο ίδιος μου ο γιος: «Μητέρα, μην το κάνεις αυτό να φαίνεται χειρότερο από ό,τι είναι», είπε ο Νίκος, με φωνή που έτρεμε ελαφρά από συγκρατημένο θυμό. «Είσαι ηλικιωμένη, χρειάζεσαι φροντίδα. Το σπίτι είναι πολύ μεγάλο για σένα. Και ναι, γνωρίζαμε για το κυβότιο, αλλά αυτά τα πράγματα δεν ανήκουν σε κανέναν πια. Οι ιδιοκτήτες τους πέθαναν πριν από δεκαετίες». «Όχι όλοι», είπε μια βαθιά, αργή φωνή από την πόρτα του γραφείου. Όλοι γυρίσαμε και είδαμε τον ηλικιωμένο άντρα με την ουλή στο μάγουλο να στέκεται εκεί, με το χιόνι να λιώνει στο σκούρο παλτό του. Τα μάτια του, σκούρα και βαθιά, κοίταξαν τη φωτογραφία που κρατούσα ακόμα στο χέρι μου. «Βλέπω ότι βρήκατε τη φωτογραφία της οικογένειάς μου», είπε, προχωρώντας αργά προς το μέρος μου. «Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Είμαι ο Ααρών Λεβί». Ο κύριος Μαυρίδης έκανε ένα βήμα πίσω με το πρόσωπό του να χάνει κάθε χρώμα. «Αυτό είναι αδύνατον. Οι Λεβί από τα Ιωάννινα στάλθηκαν όλοι στο Auschwitz. Κανείς δεν επέστρεψε. Κανείς εκτός από ένα μικρό αγόρι που ο Αριστίδης Παπαδόπουλος έκρυψε στη στάνη του στο βουνό την ημέρα που οι Γερμανοί ήρθαν να πάρουν την οικογένειά του», είπε ο κύριος Λεβί, με τη φωνή του να τρέμει ελαφρά από τη συγκίνηση. «Ένα αγόρι που μεγάλωσε με μια χριστιανική οικογένεια στην Αθήνα και που έμαθε την αλήθεια για την καταγωγή του μόνο όταν οι θετοί του γονείς πέθαναν και του άφησαν το πραγματικό του όνομα και την ιστορία του. Πλησίασα τον κύριο Λεβί και του έδωσα τη φωτογραφία και το ημερολόγιο. «Αυτά σας ανήκουν», είπα απαλά, «όπως και τα κοσμήματα και τα άλλα αντικείμενα στο κυβότιο. Ο πεθερός μου τα φύλαξε για να τα επιστρέψει στους νόμιμους ιδιοκτήτες τους». Ο κύριος Λεβί πήρε τη φωτογραφία με χέρια που έτρεμαν ελαφρά. «Σας ευχαριστώ», είπε με τη φωνή του να σπάει από συγκίνηση. «Έχω αναζητήσει αυτό το κομμάτι της ιστορίας μου για δεκαετίες. Όταν τελικά ανακάλυψα την αλήθεια για την καταγωγή μου, άρχισα να ψάχνω για οποιοδήποτε ίχνος της οικογένειάς μου. Η έρευνά μου με οδήγησε τελικά σε αυτό το χωριό και στο σπίτι σας». «Πώς μάθατε για το κυβότιο?» ρώτησα. «Υπήρχαν φήμες», απάντησε ο κύριος Λεβί. «Μετά τον πόλεμο, κάποιοι από τους λίγους επιζώντες της εβραϊκής κοινότητας των Ιωαννίνων μιλούσαν για έναν βοσκό που είχε κρύψει τα τιμαλφή πολλών οικογενειών. Κανείς δεν ήξερε το πλήρες όνομά του ή πού ακριβώς ζούσε, μόνο ότι ήταν κάπου κοντά στα μετέωρα. Πέρασα χρόνια ψάχνοντας, ρωτώντας στα χωριά της περιοχής, μέχρι που τελικά βρήκα έναν ηλικιωμένο άντρα που θυμόταν τον Αριστίδη Παπαδόπουλο και την καλύβα του στον λόφο. Ο κύριος Μαρκόπουλος, που είχε παρακολουθήσει όλη τη σκηνή με έκπληξη, τώρα σηκώθηκε και χτύπησε το χέρι του στο γραφείο. «Κύριοι, κυρίες, νομίζω ότι είναι προφανές ότι δεν μπορούμε να προχωρήσουμε με καμία πώληση απόψε. Τα έγγραφα που μου έδειξε η κυρία Παπαδοπούλου φαίνονται αυθεντικά και υπάρχουν σοβαρές υποψίες πλαστογραφίας. Επιπλέον, η υπόθεση αυτού του κυβωτίου απαιτεί την προσοχή των αρχών». «Συμφωνώ απόλυτα», είπε ο κύριος Λεβί. «Το περιεχόμενο του κυβωτίου πρέπει να καταγραφεί επίσημα και να επιστραφεί στους νόμιμους κληρονόμους των οικογενειών, αν μπορούν να βρεθούν». Ο κύριος Μαυρίδης, βλέποντας ότι τα σχέδιά του είχαν καταρρεύσει, έκανε μια τελευταία προσπάθεια. «Κύριε Παπαδόπουλε», είπε στον Νίκο, «είμαι βέβαιος ότι μπορούμε ακόμα να έρθουμε σε κάποια συμφωνία. Η προσφορά μου για το σπίτι εξακολουθεί να ισχύει». Αλλά ο Νίκος, για πρώτη φορά εκείνο το βράδυ, φάνηκε να συνειδητοποιεί το μέγεθος του λάθους του. Κοίταξε εμένα, μετά τη Μαρία που στεκόταν ακόμα σφιχτά δίπλα μου, και μετά τον κύριο Λεβί με την οικογενειακή του φωτογραφία. «Όχι», είπε τελικά, με φωνή που έτρεμε ελαφρά. «Όχι, δεν υπάρχει συμφωνία. Το σπίτι ανήκει στη μητέρα μου και δεν πωλείται». Η Κατερίνα τον κοίταξε με έκπληξη και θυμό, αλλά δεν είπε τίποτα. Ο κύριος Μαυρίδης, βλέποντας ότι είχε χάσει, έφυγε βιαστικά από το γραφείο. «Μητέρα», είπε ο Νίκος στρεφόμενος προς εμένα, με ένα βλέμμα που δεν μπορούσα ακόμα να διαβάσω πλήρως. Ήταν ντροπή, μεταμέλεια ή απλώς απογοήτευση που τα σχέδιά του είχαν αποτύχει.
Νομίζω ότι πρέπει να επιστρέψουμε στο σπίτι και να συζητήσουμε αυτό το θέμα ως οικογένεια. Ναι, συμφώνησα, νιώθοντας ξαφνικά την κούραση όλων αυτών των ημερών να με βαραίνει. Ας επιστρέψουμε στο σπίτι. Αλλά όχι απόψε, Νίκο. Απόψε, η Μαρία και εγώ θα μείνουμε στο ξενοδοχείο της πλατείας. Χρειάζομαι χρόνο να σκεφτώ. Καθώς βγαίναμε από το συμβολεογραφείο, το χιόνι έπεφτε ακόμα, καλύπτοντας την πόλη με έναν μαλακό, λευκό μανδύα. Ο κύριος Λεβί με πλησίασε και μου έδωσε την κάρτα του. «Θα ήθελα να επισκεφθώ το σπίτι σας αύριο, αν μου επιτρέπετε», είπε. «Υπάρχουν πολλά που πρέπει να συζητήσουμε για το περιεχόμενο του κυβωτίου». «Φυσικά», απάντησα. «Το σπίτι μας είναι ανοιχτό για εσάς». Καθώς ο κύριος Γιάννης μας οδηγούσε στο μικρό ξενοδοχείο της πλατείας, κοίταξα πίσω και είδα τον Νίκο και την Κατερίνα να στέκονται ακόμα έξω από το συμβολεογραφείο, με το χιόνι να συσσωρεύεται στους ώμους τους. Ένιωσα ένα σφίξιμο στην καρδιά μου. Παρά όλα όσα είχαν προσπαθήσει να κάνουν, ο Νίκος ήταν ακόμα ο γιος μου, το παιδί που είχα μεγαλώσει με αγάπη. «Γιαγιά», είπε η Μαρία, αγγίζοντας απαλά το χέρι μου. «Είσαι καλά?» Την κοίταξα, αυτό το γενναίο μικρό κορίτσι που είχε σταθεί στο πλευρό μου σε όλη αυτή τη δοκιμασία. «Ναι, αγάπη μου», απάντησα, σφίγγοντας το χέρι της. «Είμαι καλά και θα γίνουμε ακόμα καλύτερα». Καθώς το αυτοκίνητο απομακρυνόταν, κοίταξα πίσω μία τελευταία φορά. Ο Νίκος είχε γυρίσει και με κοιτούσε, με μία έκφραση στο πρόσωπό του που δεν μπορούσα να ερμηνεύσω από τόσο μακριά. Αλλά για μια στιγμή, καθώς τα μάτια μας συναντήθηκαν μέσα από το χιόνι που έπεφτε, ένιωσα ότι κάτι είχε αλλάξει. Κάτι είχε σπάσει ανάμεσά μας, αλλά ίσως με τον καιρό να μπορούσε να επισκευαστεί. 6 μήνες πέρασαν από εκείνη τη χιονισμένη νύχτα στο συμβολεογραφείο. Το καλοκαίρι έχει απλώσει το χρυσαφένιο του φως πάνω στους λόφους των μετεώρων και οι ελιές στην αυλή μας λάμπουν με ένα βαθύ, πλούσιο πράσινο. Κάθομαι στην παλιά ξύλινη καρέκλα μου στη βεράντα, παρακολουθώντας τη Μαρία να παίζει στην αυλή με τα άλλα παιδιά του χωριού. Πολλά άλλαξαν από τότε. Το κυβότιο και το περιεχόμενό του παραδόθηκαν επίσημα στις αρχές και μια επιτροπή δημιουργήθηκε για να εντοπίσει τους νόμιμους κληρονόμους των εβραϊκών οικογενειών που είχαν χάσει τα υπάρχοντά τους στον πόλεμο. Ο Ααρών Λεβί ήταν επικεφαλής αυτής της προσπάθειας, ταξιδεύοντας σε όλη την Ελλάδα και το Ισραήλ για να βρει συγγενείς. Εκπληκτικά πολλοί κληρονόμοι βρέθηκαν, παιδιά και εγγόνια που είχαν μεγαλώσει με ελάχιστες αναμνήσεις ή πληροφορίες για τις οικογένειές τους που χάθηκαν στο ολοκαύτωμα. Οι ιστορίες τους, όπως και η ιστορία του Ααρών, δημοσιεύτηκαν στις εφημερίδες και το μικρό μας χωριό έγινε ξαφνικά γνωστό σε όλη τη χώρα. Ο κύριος Μαυρίδης δεν ξαναεμφανίστηκε ποτέ. Έμαθα αργότερα ότι είχε συλληφθεί για απάτη σε μια άλλη υπόθεση αγοράς ακινήτων. Φαίνεται ότι η αναζήτηση του κυβωτίου ήταν μόνο μία από τις πολλές παράνομες δραστηριότητές του. Όσο για τον Νίκο και την Κατερίνα, αυτό ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι. Για εβδομάδες μετά τη νύχτα στο συμβολεογραφείο, ο γιος μου δεν μπορούσε να με κοιτάξει στα μάτια. Η ντροπή τον κατέτρωγε, αν και ποτέ δεν το παραδέχτηκε με λόγια. Η Κατερίνα από την άλλη δεν έδειξε καμία μεταμέλεια. 2 μήνες αργότερα έφυγε, πήρε τα πράγματά της και επέστρεψε στην Αθήνα, αφήνοντας τον Νίκο και τη Μαρία πίσω. «Δεν αντέχω άλλο αυτό το χωριό», ήταν τα τελευταία της λόγια καθώς έμπαινε στο ταξί που θα την πήγαινε στο λεωφορείο για την Αθήνα. «Είστε όλοι κολλημένοι στο παρελθόν». Ίσως είχε δίκιο. Ίσως είμαστε πράγματι κολλημένοι στο παρελθόν. Αλλά είναι το παρελθόν που μας διαμορφώνει, που μας διδάσκει, που μας συνδέει με αυτούς που αγαπάμε και που έχουν φύγει. Το παρελθόν είναι που μας δίνει ρίζες, που μας κρατά σταθερούς όταν οι καταιγίδες της ζωής προσπαθούν να μας ρίξουν. Ο Νίκος έμεινε. Αυτό ήταν μια έκπληξη, ακόμα και για μένα. Αντί να ακολουθήσει την Κατερίνα στην Αθήνα, επέλεξε να μείνει στο χωριό, να αναλάβει τη φροντίδα της Μαρίας και να προσπαθήσει να επανορθώσει για το λάθος του. Δεν ήταν εύκολο. Οι πρώτες εβδομάδες ήταν γεμάτες με αμήχανες σιωπές και προσεκτικές συζητήσεις. Αλλά με τον καιρό, κάτι άρχισε να αλλάζει. Μια νύχτα, περίπου 3 μήνες μετά το συμβάν, ο Νίκος κάθισε δίπλα μου στη βεράντα, καθώς παρακολουθούσαμε τα αστέρια να ανατέλουν πάνω από τα μετέωρα. «Μητέρα», είπε τελικά, με φωνή που έτρεμε ελαφρά, «δεν ξέρω αν μπορείς ποτέ να με συγχωρέσεις. Αυτό που έκανα, που προσπάθησα να κάνω, ήταν ασυγχώρητο». «Νίκο μου», απάντησα παίρνοντας το χέρι του στο δικό μου, «είσαι ο γιος μου. Σε αγαπώ περισσότερο από οτιδήποτε στον κόσμο». «Ναι», με πλήγωσες βαθιά.
Αλλά η αγάπη μιας μητέρας δεν τελειώνει επειδή το παιδί της έκανε ένα λάθος, όσο μεγάλο κι αν είναι αυτό. Τα μάτια του γέμισαν δάκρυα. Δεν ήταν απλά ένα λάθος. Ήταν προδοσία. Ναι, συμφώνησα γιατί δεν είχε νόημα να προσποιούμαστε διαφορετικά. Ήταν προδοσία. Αλλά κοίτα γύρω σου, Νίκο. Αυτό το σπίτι, αυτή η γη, έχουν δει πολύ χειρότερα. Έχουν δει πολέμους και καταστροφές, προδοσίες και εγκλήματα. Και όμως εξακολουθούν να στέκονται. Γύρισε και κοίταξε το παλιό πέτρινο σπίτι μας που στεκόταν περήφανο στην κορυφή του λόφου. Είναι πραγματικά ένα ξεχωριστό μέρος, έτσι δεν είναι? Ναι, είπα νιώθοντας μια βαθιά αγάπη για το σπίτι που είχα μοιραστεί με τον Γιώργο μου για τόσα χρόνια. Είναι ένα μέρος που κρατάει τις ιστορίες μας, καλές και κακές. Ένα μέρος που μας προστατεύει όχι μόνο από τις καταιγίδες του καιρού, αλλά και από τις καταιγίδες της ζωής. Εκείνο το βράδυ ήταν η αρχή μιας αργής, επώδυνης, αλλά αναγκαίας θεραπείας. Ο Νίκος άρχισε να δουλεύει στις ελιές μας, περνώντας ώρες έξω, καθαρίζοντας και κλαδεύοντας τα δέντρα που είχαν παραμεληθεί τα τελευταία χρόνια. Στην αρχή εργαζόταν μόνος του, αλλά με τον καιρό, άλλοι από το χωριό άρχισαν να έρχονται για να τον βοηθήσουν. Η δύναμη της κοινότητας, η συγχώρεση που μπορεί να προσφέρει ένα μικρό χωριό σε έναν από τους δικούς του, άρχισε σιγά σιγά να επουλώνει τις πληγές που είχαν ανοίξει. Η Μαρία ανθούσε. Απαλλαγμένη από το βάρος του μυστικού, έγινε ξανά ένα χαρούμενο, ξέγνιαστο παιδί. Της άρεσε να κάθεται μαζί μου τα απογεύματα, καθώς της μάθαινα να πλέκει ή να φτιάχνει παραδοσιακά γλυκά. Και της άρεσε ακόμα περισσότερο να ακούει ιστορίες. Ιστορίες για τον παππού της, για τον προπαππού της Αριστίδη, για τους ανθρώπους που είχαν περάσει από αυτό το σπίτι και είχαν αφήσει το σημάδι τους. Ο Άρων Λεβί έγινε συχνός επισκέπτης. Μου έφερνε ειδήσεις για τους κληρονόμους που είχε βρει, για τα αντικείμενα που είχαν επιστραφεί, για τις ιστορίες που είχαν αποκαλυφθεί. Κάθε φορά που τον άκουγα να μιλάει για αυτούς τους ανθρώπους, ένιωθα ότι ο Αριστίδης και ο Γιώργος χαμογελούσαν από κάπου ψηλά, ικανοποιημένοι που το μυστικό που είχαν φυλάξει για τόσα χρόνια είχε τελικά εκπληρώσει το σκοπό του. Σήμερα, καθώς κάθομαι στη βεράντα και παρακολουθώ τη Μαρία να παίζει, νιώθω μια βαθιά ευγνωμοσύνη. Παρά τον πόνο και την προδοσία, παρά τις δοκιμασίες και τις απώλειες, είμαι ακόμα εδώ, στο σπίτι μου, περιτριγυρισμένη από τα δέντρα που φυτέψαμε με τον Γιώργο μου, κοιτάζοντας τα ίδια βουνά που κοίταζε εκείνος. Ο Νίκος βγαίνει από το σπίτι και κάθεται δίπλα μου, προσφέροντάς μου ένα φλιτζάνι αχνιστό τσάι. Τα μαλλιά του έχουν γκριζάρει περισσότερο τους τελευταίους μήνες και οι ρητίδες γύρω από τα μάτια του έχουν βαθύνει. Αλλά υπάρχει μια νέα γαλήνη στο πρόσωπό του, μια αποδοχή που δεν υπήρχε πριν. «Η σοδιά φέτος θα είναι καλή», λέει κοιτάζοντας τις ελιές. «Τα δέντρα είναι φορτωμένα με καρπούς». «Ναι, συμφωνώ», παίρνοντας μια γουλιά από το τσάι μου. Ο Γιώργος θα ήταν περήφανος. Μένουμε σιωπηλοί για λίγο, απολαμβάνοντας την ήρεμη ομορφιά του απογεύματος. Από κάτω στην αυλή, η Μαρία και οι φίλες της γελούν και τραγουδούν. Οι φωνές τους υψώνονται στον καθαρό αέρα. «Μητέρα», λέει τελικά ο Νίκος, «έχω σκεφτεί κάτι. Θα ήθελα να ξεκινήσω την ανακαίνιση του παλιού στάβλου. Σκέφτομαι να τον μετατρέψω σε ένα μικρό μουσείο, ένα μέρος όπου θα μπορούμε να διηγηθούμε την ιστορία του προπάπου, του κυβωτίου, των οικογενειών που προσπάθησε να βοηθήσει». Τον κοιτάζω έκπληκτη. «Ένα μουσείο?» «Ναι», λέει, με ενθουσιασμό στη φωνή του. «Ο Αρών συμφώνησε να μας βοηθήσει. Έχει συγκεντρώσει τόσες πολλές ιστορίες, τόσα πολλά ονόματα. Σκέφτομαι ότι οι άνθρωποι πρέπει να μάθουν τι συνέβη εδώ. Όχι μόνο για το κυβότιο, αλλά για τους ανθρώπους που το έκρυψαν, που ρίσκαραν τη ζωή τους για να σώσουν ό,τι μπορούσαν από τις ζωές άλλων». Νιώθω τα μάτια μου να γεμίζουν δάκρυα. «Νομίζω ότι είναι μια υπέροχη ιδέα, Νίκο μου», χαμογελάει, και για μια στιγμή βλέπω ξανά το μικρό αγόρι που ήταν κάποτε, με τα μάτια γεμάτα όνειρα και ελπίδες. Σκέφτομαι επίσης να φυτέψω περισσότερες ελιές στην πίσω πλευρά του λόφου. Υπάρχει αρκετός χώρος για τουλάχιστον 20 ακόμα δέντρα. «Είναι μια καλή ιδέα», λέω νιώθοντας μια ζεστασιά στην καρδιά μου. «Οι ελιές είναι δέντρα που ζουν για αιώνες. Θα είναι ακόμα εδώ όταν η Μαρία θα είναι στην ηλικία μου και τα παιδιά της θα παίζουν κάτω από τη σκιά τους». Ο Νίκος γνέφει, κοιτάζοντας την κόρη του με αγάπη. «Ναι, και ελπίζω ότι θα τους πει τις ιστορίες. Για τον προπάπου της Αριστίδη, για τον παππού της Γιώργο, για σένα, για όλα όσα συνέβησαν σε αυτόν τον λόφο. Και για σένα, Νίκο μου», προσθέτω ήρεμα. «Γιατί όλοι κάνουμε λάθη, αλλά το θέμα είναι πώς επιλέγουμε να τα διορθώσουμε». Με κοιτάζει με ευγνωμοσύνη και ξέρω ότι καταλαβαίνει.
Η ζωή δεν είναι ποτέ τόσο απλή όσο θα θέλαμε να είναι. Είναι γεμάτη με λάθη και μετάνοιες, με πόνο και θλίψη. Αλλά είναι επίσης γεμάτη με στιγμές χαράς και αγάπης, με ευκαιρίες για συγχώρεση και επανόρθωση. Το σπίτι μας στον λόφο στέκεται ακόμα, παρά όλες τις καταιγίδες που έχει αντιμετωπίσει. Οι τοίχοι του κρατούν τις ιστορίες μας, τις χαρές και τις λύπες, τις αγάπες και τις απώλειες, και θα συνεχίσουν να τις κρατούν για τις γενιές που θα έρθουν. Καθώς ο ήλιος αρχίζει να δύει πίσω από τα μετέωρα, ρίχνοντας το χρυσαφένιο του φως πάνω στον λόφο μας, σκέφτομαι τα λόγια που είχα πει στη Μαρία εκείνη τη νύχτα, που μου αποκάλυψε το σχέδιο των γονιών της. Μερικοί τοίχοι κρατούν ιστορίες, άλλοι σώζουν ζωές. Και μερικές φορές σκέφτομαι τώρα, καθώς κοιτάζω το παλιό μας σπίτι, κάνουν και τα δύο. Μια ιστορία που ξεκίνησε με έναν ψίθυρο στη νύχτα, κατέληξε να αποκαλύψει μυστικά δεκαετιών και να δοκιμάσει τους δεσμούς μιας οικογένειας μέχρι τα όρια τους. Η Ελένη, μια γυναίκα που έζησε πολέμους, χαρές και απώλειες, βρέθηκε αντιμέτωπη με την πιο οδυνηρή προδοσία από το ίδιο της το παιδί. Τι θα κάνατε εσείς στη θέση της? Θα βρίσκατε τη δύναμη να συγχωρέσετε, να καταλάβετε ότι ακόμα και οι πιο κοντινοί μας άνθρωποι μπορούν να παρασυρθούν από την απληστία? Θα είχατε το θάρρος να σταθείτε όρθιοι απέναντι στην αδικία, ακόμα και όταν όλα φαίνονται χαμένα? Οι τοίχοι των σπιτιών μας κρύβουν ιστορίες, κάποιες χαρούμενες, άλλες θλιβερές, μερικές που μπορούν να αλλάξουν ζωές. Όπως είπε η Ελένη, μερικοί τοίχοι κρατούν ιστορίες, άλλοι σώζουν ζωές. Τα μυστικά και οι αλήθειες που μένουν θαμμένες έχουν τρόπο να έρχονται στην επιφάνεια, συχνά όταν λιγότερο το περιμένουμε. Μήπως υπάρχουν ιστορίες στη δική σας οικογένεια που περιμένουν να αποκαλυφθούν? Ποιες αλήθειες έχουν μείνει άρρητες? Ποιες πράξεις γενναιότητας έχουν ξεχαστεί με το πέρασμα των γενεών? Αν σας άγγιξε αυτή η ιστορία, μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε το κανάλι μας για περισσότερες συγκινητικές αφηγήσεις που φωτίζουν τις σκοτεινές γωνιές της ανθρώπινης ψυχής. Κάντε like, μοιραστείτε με αγαπημένα πρόσωπα και αφήστε ένα σχόλιο για το τι σας συγκίνησε περισσότερο σε αυτό το ταξίδι της Ελένης. Γιατί τελικά, οι καλύτερες ιστορίες είναι αυτές που μας θυμίζουν την αξία της αλήθειας, της συγχώρεσης και της αγάπης που επιμένει παρά τις προδοσίες και τον πόνο.